φαίνεται, θα τη βλέπεις και το φθινόπωρο και το χειμώνα. Μη πω και όλη την άνοιξη. Έρχομαι. Παρέα με την Αθηνά. Με την Αθηνά Γεωργοπούλου. Κάθε Σάββατο και Κυριακή στις 9 το βράδυ. Ορεινή Πίνδος. Εκεί που μεγαλώνουν ελεύθερα τα πιο θρεπτικά και γευστικά ορεινά κοτόπουλα. Όταν βλέπεις την Πίνδο από ψηλά, καταλαβαίνεις ότι πρέπει να προστατεύσεις το περιβάλλον. Γι' αυτό η Πίνδος δημιούργησε τη νέα συσκευασία Eco Safety Pack, που προστατεύει το περιβάλλον αλλά και εσάς και την οικογένειά σας. Πίνδος. Τα νόστιμα ορεινά κοτόπουλα. Καλώς ήρθατε στη Φιλιάνα. Πάμε να δούμε τριθέσιους καναπέδες. Τα καταστήματα Μπότσιος μπορούν να εξυπηρετήσουν πολύ κόσμο, αλλά δεν μπορούν χωρίς την Έλενα, τη Μελίνα, τη Δέσποινα και τις ομάδες τους. Μπορούν να σηκώσουν πολλούς τόνους εμπορεύματα, αλλά δεν μπορούν χωρίς τον Δημήτρη, τον Βλάση και την υπόλοιπη ομάδα. Γι' αυτό, στα καταστήματά μας, με τους μεγαλύτερους εκθεσιακούς χώρους στη βορειοδυτική Ελλάδα, μπορείς να δεις ό,τι ψάχνεις μπροστά σου, όχι από φωτογραφίες. Μπότσιος ΑΕ. Όχι τυχαία, η πρώτη επιλογή μηχανικών, κατασκευαστών και επαγγελματιών σε Ιωάννινα, Πρέβεζα, Άρτα, Ιγουμενίτσα και Λευκάδα. Μπότσιος. Σπίτι για να ζεις. Για πες μου, εσύ θες να ρίξεις το κόστος θέρμανσής σου έως και 75%? Γιατί το θέμα δεν είναι αν γίνεται. Το θέμα είναι να θες. Ξέρεις πόσο πλήρωνα παλιά για θέρμανση? Μέχρι που έβαλα αντλία θερμότητας από την Αλέσκο. Τώρα το σπίτι έχει πάντα τη σωστή θερμοκρασία. Πάντα ζεστό νερό. Έχω τον απόλυτο έλεγχο για όλο το σπίτι, από όπου και αν βρίσκομαι. Και πληρώνω πολύ λιγότερα. Και το καλύτερο, η Αλέσκο τα αναλαμβάνει όλα. Μελέτη, εγκατάσταση, 5 χρόνια εγγύηση και 3 χρόνια δωρεάν συντήρηση. Ακόμα το σκέφτεσαι. Η Αλέσκο έφτιαξε ειδικό εργαλείο υπολογισμού στο alesco.gr. Βάλε τα στοιχεία σου, δες πόσα μπορείς να εξοικονομήσεις και μετά κλείσε ραντεβού. Οπότε, θες. Γιατί αν θες, γίνεται με την Αλέσκο. Α, και κάτι τελευταίο. Για το πρόγραμμα Εξοικονομώ 2025, πάρε τηλέφωνο στην Αλέσκο. Θα σου δώσουν λύσεις και απαντήσεις.
Καλησπέρα σας φίλες και φίλοι μου, καλώς ήρθατε. Καλό Σαββατοκύριακο να έχουμε. Είναι Σάββατο 6 Δεκεμβρίου, μια μεγάλη γιορτή σήμερα του Αγίου Νικολάου. Χρόνια πολλά σε όσες και όσους γιορτάζετε και ιδιαίτερα σε όλους τους ανθρώπους της θάλασσας και του λιμανιού που τον έχουν προστάτη τους. Αύριο Κυριακή 7 Δεκεμβρίου είναι η Παγκόσμια ημέρα πολιτικής αεροπορίας και κάπως έτσι ταιριάζει στην ατμόσφαιρα της εκπομπής μας, γιατί και εμείς απόψε θα ταξιδέψουμε. Άλλοτε με λέξεις, άλλοτε με έργα, άλλοτε με συνταγές και άλλοτε με χώρους που μας αλλάζουν τη διάθεση. Στον καναπέ απόψε, ένας άνθρωπος αγαπητός, με μια όμορφη πορεία, ο Αλέξανδρος Θεμελής. Μαζί θα ανακαλύψουμε τη δημιουργική διαδρομή πίσω από το βιβλίο του «Οι φύλακες της φύσης, η γεωργία και η φύλακας της γης». Μια ιστορία γεμάτη φαντασία, αγάπη και παιδική αλήθεια. Και στη στήλη με όποιον δάσκαλο καθίσεις, ένας άνθρωπος που οδηγεί την πόλη. Ο Δήμαρχος Ιωαννίνων, κύριος Θωμάς Μπέγκας. Συζητάμε για έργα, αποφάσεις, προκλήσεις και όραμα. Ειλικρινά, καθαρά και χωρίς υπεκφυγές. Στην κουζίνα μας ο Αλέξανδρος Ζιγούρης, με γεύσεις που θα αγαπήσετε, ιδανικές για χειμωνιάτικα βράδια και όχι μόνο. Και στο αυτοκίνητο μια γυναίκα που μεταμορφώνει χώρους και αισθήσεις, η αρχιτέκτονας Δέσποινα Καζατζίδη, η Γενική Γραμματέας του Διοικητικού Συμβουλίου Αρχιτεκτόνων Εσωτερικών Χώρων. Εσείς απλά βολευτείτε. Εμείς απογειωνόμαστε. Ευθύς αμέσως. Και καθίσαμε στον καναπέ και είμαστε πανέτοιμοι να συναντήσουμε τον Αλέξανδρο. Ο Αλέξανδρος είναι ένας άνθρωπος απλός, σεμνός, που δεν επιζητά την προβολή παρότι τη δικαιούται. Εργάζεται καθημερινά δίπλα στο Δήμαρχο με αφοσίωση, συνεχίζοντας με αξιοπρέπεια την πορεία της οικογένειάς του. Γιος δημοσιογράφου και ο ίδιος άξιος δημοσιογράφος, έχει υπηρετήσει και υπηρετεί την ενημέρωση με επαγγελματισμό και υπευθυνότητα. Πρόσφατα έκανε ακόμη ένα βήμα στο χώρο της συγγραφής, αποδεικνύοντας πως όταν η δουλειά γίνεται με αγάπη και πάθος, οι δυνατότητες είναι απεριόριστες. Ελάτε! Αλέξανδρε, καλησπέρα και καλώς ήρθες. Καλησπέρα. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Εμείς ευχαριστούμε που είσαι εδώ σήμερα. Για έναν πολύ ωραίο λόγο. Ναι, όντως. Θέλω να ρωτήσω ποια είναι η Γεωργία. Η Γεωργία μπορεί να είναι ο καθένας και κάθε μια μας. Δεν είναι μια συγκεκριμένη φιγούρα, μια συγκεκριμένη προσωπικότητα. Μάλλον είναι μια συγκεκριμένη προσωπικότητα, αλλά ναι, ευελπιστώ να μπορούν να ταυτιστούν όλοι μαζί της. Πάρα πολύ ωραία. Ειδικότερα τα μικρότερα και τα πιο νέα παιδιά. Ένα παιδικό βιβλίο με τίτλο «Οι φύλακες της φύσης, η γεωργία και η φύλακας της γης». Σωστά. Πώς προέκυψε έτσι αυτός ο τίτλος? Καταρχάς να πούμε ότι είναι το πρώτο βιβλίο από μια σειρά βιβλίων. Ναι. Η σειρά βιβλίων τιτλοφορείται «Οι φύλακες της φύσης». Το πρώτο βιβλίο είναι η Γεωργία και η φύλακας της γης και θα ακολουθήσουν άλλα τρία, ναι, τα οποία ολοκληρώνουν έτσι μια ιστορία όπως την είχα φανταστεί, όπως την έχω καταγράψει, όχι όλη σε βιβλίο, αλλά τις βασικές αρχές της, το βασικό πλαίσιο είναι δομημένο, είναι γραμμένο. Και είναι το πρώτο μου εγχείρημα στον μαγικό κόσμο της γραφής και της συγγραφής σε ό,τι αφορά τα βιβλία και όχι τη δημοσιογραφία, την ορθογραφία και πάει λέγοντας. Ουσιαστικά πρόκειται για ένα βιβλίο, για μια σειρά βιβλίων τα οποία επικεντρώνονται στο περιβάλλον. Νομίζω και από τον τίτλο που με ρώτησες είναι εμφανές, το καταλαβαίνει κάποιος με την πρώτη ματιά. Λοιπόν, ήθελα να γράψω ένα μυθιστόρημα, παιδικό μυθιστόρημα, ένα παραμύθια, στο οποίο ο καθένας όπως θέλει, το οποίο να μην αφορά απλά τη διασκέδαση ή τέλος πάντων να μπορεί ένα παιδί να περάσει το χρόνο του ή ένας γονέας με το παιδί του να περάσουν το χρόνο του διαβάζοντας μια ιστοριούλα, αλλά να έχει και κάποια μηνύματα. Και νομίζω ότι τι καλύτερο από το να δίνουμε στα παιδιά μας ερεθίσματα, αφορμές και σκέψεις για να ευαισθητοποιηθούν γύρω από το περιβάλλον. Οπότε κάπως έτσι ξεκίνησε και προέκυψε η πρώτη σκέψη. Προέκυψαν οι πρώτες σκέψεις και καταγραφές τους σε έναν υπολογιστή, έτσι, όχι σε ένα τετράδιο. Ναι, πιο εξελιγμένα πλέον. Πιο εξελιγμένα πράγματα, ναι. Και γεννήθηκε αυτό το πρώτο βιβλίο. Επομένως, μιλάει για ευθύνη, για τρυφερότητα, για οικολογία, για αυτογνωσία. Σωστά. Ναι, ουσιαστικά είναι μια ιστορία η οποία εξελίσσεται σε ένα μικρό χωριό και μας δείχνει πώς μια
πώς ένα μικρό παιδί μπορεί να παρακινήσει τους μεγάλους, βλέποντας αυτά τα οποία οι μεγάλοι δεν τα βλέπουν, είτε γιατί, όπως και να το κάνουμε, διαφορετική ματιά είναι η παιδική, διαφορετική είναι η ματιά των ενηλίκων. Προσπαθεί και καταφέρνει στο τέλος να τους δώσει να καταλάβουν κάποια πράγματα σε σχέση με το πώς θα πρέπει να αλληλεπιδρούμε και να φροντίζουμε και να ζούμε αρμονικά με το περιβάλλον. Είσαι ένας άνθρωπος ευαισθητοποιημένος, αυτό αντιλαμβάνομαι. Έχεις και τα παιδιά σου. Τα μεγαλώνεις με αυτές τις αντιλήψεις, με αυτές τις απόψεις. Κοίταξε, προφανώς το ερέθρημα για να γράψω ήταν και τα παιδιά. Και σίγουρα το να έχουμε όλοι μας, πιστεύω, μια περιβαλλοντική συνείδηση, όχι να είμαστε άκρητα και φανατικά οικολόγοι, αλλά να κάνουμε αυτά τα οποία νομίζω ότι όλοι μας πρέπει στην καθημερινότητα να κάνουμε. Νομίζω είναι κάτι το οποίο μας αφορά όλους και θα πρέπει όλοι να το ακολουθούμε. Άλλωστε και μέσα από το βιβλίο μπορεί να καταλάβει κανείς ότι μικρά πράγματα, μικρά βήματα, μικρές πρωτοβουλίες, μικρές δράσεις από τον καθένα μας είναι ικανά να δημιουργήσουν ένα πολύ μεγάλο σύνολο και να καταφέρουμε αυτό το οποίο γράφω και στο βιβλίο και νομίζω και όλοι μας το θέλουμε, να ζούμε αρμονικά με το περιβάλλον και τη φύση. Είναι ο μπαμπάς σου η αφορμή για να ξεκινήσεις τη συγγραφή ή όχι? Όχι. Να σου πω, αν το σκεφτόμουν και έμπαινα σε αυτή τη σύγκριση, μπορεί να μην το ξεκινούσα καθόλου. Αν και βέβαια, εντάξει, ο πατέρας μου έχει γράψει άλλου είδους βιβλία. Έγινε περισσότερο στην έρευνα, πιο κοντά στο δημοσιογραφικό κομμάτι. Δηλαδή, αυτό που έγραψα εγώ δεν έχει σχεδόν καμία σχέση με δημοσιογραφία. Οπότε, αλλά συγγραφεί και το ένα, συγγραφεί και το άλλο. Οπότε, ναι, είναι συγγραφή και το ένα και το άλλο, αλλά δεν είναι τα ίδια είδη, ας το πούμε έτσι. Δεν το σκέφτηκα καθόλου. Ναι. Να σου πω, βασικά, όταν ξεκίνησα να το γράφω, δεν είχα σκεφτεί καν ότι θα φτάσω σε σημείο να το εκδώσω. Από τη στιγμή που το έγραψα και είπα, αφού το έγραψες, στείλ τώρα, Αλέξανδρε, σε κάποιους εκδοτικούς οίκους να δεις, υπάρχει ενδιαφέρον. Από τη στιγμή που υπήρχε ενδιαφέρον, είπα ότι αφού υπάρχει, γιατί όχι. Θέλω να σε ρωτήσω πώς είναι για ένα παιδί να μεγαλώνει με έναν μπαμπά δημοσιογράφο. Αντιλαμβανόσουν από μικρός ποια ακριβώς είναι η δουλειά του? Κοίταξε, στις εποχές εκείνες τα πράγματα ήταν και πιο συγκεκριμένα. Με ποια έννοια το λέω? Δεν ήταν πάρα πολλοί δημοσιογράφοι στα Γιάννενα, δεν ήταν τόσα τα κανάλια, τόσες οι ιστοσελίδες, τόσες οι εφημερίδες. Ήταν λίγο τα πράγματα πιο περιορισμένα. Χωρίς να θέλω να ακουστεί κάπως, ήξερα από μικρός ότι ο πατέρας μου είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει μια αλφα αναγνωρισιμότητα στα Γιάννενα και λόγω του ότι τότε έλεγε και παρουσίαζε τα κεντρικά δελτία ειδήσεων σε τηλεοπτικούς σταθμούς. Και εξαιτίας της δουλειάς όλοι καταλαβαίνουμε τι σημαίνει δημοσιογράφος, άσχετα αν είναι σε τοπικό μέσο ή αν είναι και σε μέσα, ας πούμε, πανελλήνιας εμβέλειας. Όχι όμως ότι είχε κάτι το διαφορετικό ή το ξεχωριστό το να μεγαλώνεις, ας πούμε, με έναν πατέρα ο οποίος ήταν δημοσιογράφος. Τουλάχιστον δεν μας άφηνε εμάς και ούτε εμένα ούτε την αδερφή μου να νιώσουμε, ας πούμε, κάτι το διαφορετικό. Όπως νομίζω ούτε εγώ κάνω με τα παιδιά μου τώρα, ούτε και οι περισσότεροι συνάδελφοι δεν νομίζω ότι θεωρούν ότι κάνουν κάτι τόσο εξειζητημένο. Νομίζω ο κόσμος που μας βλέπει, ας πούμε, στο γυαλί ή μας διαβάζει, μας θεωρεί κάτι λίγο ξένο ή πιο απόμακρο ή κάτι, δεν ξέρω, ίσως διαφορετικό από αυτούς. Νομίζω θα μου το επιβεβαιώσει και εσείς, σε αυτή την κοινωνία ζούμε όλοι, στην ίδια πόλη ζούμε όλοι, στα ίδια πεζοδρόμια περπατάμε, στους ίδιους δρόμους οδηγούμε. Όλοι ακριβώς. Είμαστε ένα κομμάτι της ίδιας κοινωνίας. Ακριβώς έτσι. Δεν θεωρώ ότι είναι κάτι ξεχωριστό, ας πούμε, ή κάτι το ιδιαίτερο. Επηρέασε όμως τον τρόπο που βλέπεις τον κόσμο σήμερα? Κοίταξε, επηρέασε τον τρόπο που ζω και μάλλον τον τρόπο που βλέπουμε τον κόσμο σήμερα, που βλέπω τον κόσμο σήμερα, όχι επειδή ήταν δημοσιογράφος, απλά γιατί ήταν ο πατέρας μου. Νομίζω όλοι οι γονείς επηρεάζουν με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο τα παιδιά τους και διαμορφώνουν και το χαρακτήρα τους μέσα από αυτούς. Οπότε, με βάση αυτό, σίγουρα, ως ένα πολύ μεγάλο βαθμό, και αυτός και η μητέρα μου έχουν διαμορφώσει τον άνθρωπο και το χαρακτήρα και την προσωπικότητα που είμαι σήμερα. Είναι πολύ ωραίο που το λες. Νομίζω για όλους ισχύει. Ναι. Δηλαδή, υποσυνείδητα ή ενσυνείδητα, οι γονείς μας είναι αυτοί οι οποίοι μας διαμορφώνουν σε πολύ μεγάλο βαθμό. Θα σε γυρίσω πάλι πίσω στο βιβλίο. Ναι. Είναι γραμμένο με την ειλικρίνεια ενός ενήλικα ή με το αθώο μυαλό ενός παιδιού? Κοίταξε να δεις. Το έγραψα με την ειλικρίνεια του μυαλού μου και της ψυχής μου και της προσωπικότητας της δικιάς μου. Πέρασε όμως από τα μάτια και από τα χέρια και των δυο μου παιδιών. Έχω δύο κόρες. Οπότε που ο παππούς τους είναι πολύ περήφανος. Εννοείται. Στην τελευταία συνέντευξη που κάναμε με τον μπαμπά μιλούσε για τα εγγόνια του. Ναι. Οπότε πέρασα και από μια παιδική ματιά και αφού πήρε το OK από εκεί και κάποιες αλλαγές τις οποίες κάναμε, γιατί ξέρεις, ο δημοσιογραφικός λόγος δεν φεύγει εύκολα. Σε κάποια σημεία
μου το τόνισαν, το εντόπισα και εγώ μετά. Έγραφα όπως θα έγραφα, ας πούμε, ένα ρεπορτάζ ή ένα κείμενο, τέλος πάντων, δημοσιογραφικό. Διορθώθηκαν όλα αυτά, έγινε το εντός ή εκτός εισαγωγικών μαγείρεμα και νομίζω ότι το αποτέλεσμα είναι κάτι το οποίο μπορεί ένα παιδί πολύ εύκολα να το διαβάσει μόνο του. Και οι πρώτες προσλαμβάνουσες που έχω, οι πρώτες εντός ή εκτός εισαγωγικών κριτικές, είναι θετικές, ότι είναι ένα βιβλίο το οποίο διαβάζεται εύκολα και από παιδιά, που αυτός ήταν ο στόχος, αλλά και από ενήλικες. Στην παρουσίαση του βιβλίου που έγινε και πρόσφατα, σε τίμησαν πολύ σπουδαίοι άνθρωποι. Έγραψες λοιπόν στα social media ότι ήταν μια μέρα που θα θυμάμαι για πάντα. Τι συνέβη εκείνη την ημέρα και σε άγγιξε τόσο πολύ? Το σίγουρο είναι ότι θα τη θυμάμαι αυτή τη μέρα για πάντα και γι' αυτό το έγραψα, γιατί ένιωσα συγκινημένος και ήταν τιμή για μένα, νομίζω το έγραψα και αυτό, η παρουσία του κόσμου. Ήταν αρκετός κόσμος, ανάμεσα σε αυτούς, όπως είπες, και άνθρωποι οι οποίοι με τιμούν με την εμπιστοσύνη τους, όπως είναι ο σημερινός Δήμαρχος Ιωαννίνων, ο κύριος Θωμάς Μπέγκας, τον οποίο συνεργαζόμαστε για δεύτερη φορά, στην δεύτερη θητεία του, ο προηγούμενος Δήμαρχος Ιωαννίνων, ο κύριος Παπαγεωργίου, δημοτικοί σύμβουλοι, αντιδήμαρχοι, άνθρωποι από το χώρο των γραμμάτων. Τέλος πάντων, ήταν αρκετός κόσμος και γι' αυτό το έγραψα. Είναι σίγουρα τιμή για εμένα, σε αυτό το πρώτο βήμα που έκανα, σε αυτή την παρουσίαση του βιβλίου, να είναι εκεί και για να μοιραστούν μαζί μου τη χαρά μου, γιατί ουσιαστικά ήταν μια ημέρα χαράς που κατάφερα κι εγώ να γράψω ένα βιβλίο, να εκδοθεί αυτό το βιβλίο και να μπορώ να έχω τη δυνατότητα να το μοιραστώ με τον κόσμο. Είναι κάτι πολύ δημιουργικό να γράφεις ένα βιβλίο, οπότε είναι ακριβώς έτσι όπως το περιγράφεις. Πες μας κάτι, μίλησες και για ελπίδα. Είναι ένα συναίσθημα που έχουμε ανάγκη? Νομίζω ότι χωρίς ελπίδα ο άνθρωπος δεν μπορεί να υπάρχει και να βαδίσει στο μέλλον, ούτε να σχεδιάζει, ούτε να ονειρεύεται, ούτε να πραγματοποιεί. Νομίζω αν αφαιρέσει την ελπίδα από τον άνθρωπο δεν του μένει κάτι. Οπότε και στο περιβάλλον το οποίο ζούμε, με όλα αυτά τα οποία βιώνουμε, αν δεν έχουμε ελπίδα ότι κάτι μπορεί να αλλάξει και κάτι μπορεί να γίνει καλύτερο, νομίζω ότι θα είμαστε όλοι με κατάθλιψη. Και θα χρειαστούμε άλλου είδους βοήθεια. Ακριβώς. Οπότε την ελπίδα μας δεν πρέπει να τη χάνουμε και πρέπει να την έχουμε ψηλά. Γιατί η ηρωίδα σου είναι κοριτσάκι και γιατί φύλακας της γης? Η ηρωίδα μου είναι γιατί είναι κοριτσάκι. Πιθανά να επηρεάστηκα γιατί έχω κορίτσια στο σπίτι. Ναι. Να σου πω την αλήθεια, στο επόμενο βιβλίο ο παιδικός ήρωας είναι αγόρι. Α, μάλιστα. Οπότε δεν το έκανα για κάποιο λόγο συγκεκριμένα και δεν το σκέφτηκα και ποτέ. Πιθανά, λέω, ενδόμηχα να το έκανα για αυτό το λόγο. Ίσως επειδή έχω να κάνω με κορίτσια. Προφανώς. Είναι η φύλακας της γης γιατί η ιστορία μου, η ιστορία και των 4 βιβλίων, είναι ουσιαστικά η ιστορία 3 φυλάκων, της γης, του αέρα και του νερού. Ναι. Οπότε σε κάθε ένα βιβλίο εξιστορείται από μία περιπέτεια την οποία περνάνε προσπαθώντας να σώσουν, να προστατεύσουν η Γεωργία τη γη, ο επόμενος φύλακας τη θάλασσα και η επόμενη, για να το αποκαλύψουμε και αυτό, φύλακας τον αέρα. Και στο τέλος και οι 3 μαζί θα ενώσουν τις δυνάμεις τους για να προστατεύσουν ολόκληρο τον κόσμο. Οπότε γι' αυτό η Γεωργία και η Γη έχει μια σύνδεση, το όνομα, Γεωργία και Γη, και έτσι προέκυψε ο χαρακτήρας. Πέρα από δημοσιογράφος, είσαι και ειδικός σύμβουλος του Δημάρχου, όπως είπες, του κυρίου Θωμά Μπέγκα, για δεύτερη συνεχόμενη φορά, σε θέματα επικοινωνίας. Το βιβλίο σου μιλάει για ένα φύλακα της γης. Νιώθεις κάποιες φορές στο Δήμο ότι έχεις ρόλο φύλακα? Τερματοφύλακα μπορεί. θα πρέπει να αποκρούω όλα αυτά που μας έρχονται. Όχι, φύλακας δεν νομίζω ότι νιώθω σε καμία περίπτωση. Αυτό το οποίο προσπαθώ να κάνω εγώ είναι η δουλειά η οποία μου έχει ανατεθεί από τον Δήμαρχο, και σε ό,τι έχει να κάνει με την επικοινωνία του Δήμου και σε ό,τι έχει να κάνει γενικώς με την επικοινωνία με τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, τους δημοσιογράφους, εσάς, όλους τους συναδέλφους. Ναι. Υπάρχει και αυτό το κομμάτι της διαχείρισης των δημοσιογράφων, το οποίο δεν βγαίνει προς τα έξω, ο κόσμος δεν το ξέρει. Είναι και αυτό μέσα στο πλαίσιο της δουλειάς. Όχι, φύλακας δεν αισθάνομαι σε καμία περίπτωση. Αισθάνομαι, αν θέλεις να σου πω κάτι, σιγουριά και για την εμπιστοσύνη που μου δείχνει ο Δήμαρχος. Νομίζω ότι έχουμε μια άριστη, θα έλεγα, συνεργασία. Ελπίζω να τον βγάζω ασπροπρόσωπο, ναι. Και στο υπόλοιπο της θητείας που μας απομένει να καταφέρουμε, εγώ από τη μεριά μου, αυτός πολύ περισσότερο από τη δικιά του, γιατί όλη την ευθύνη και όλο το συντονισμό τον έχει, ναι, αυτό και, ναι, το βάρος το έχει ο ίδιος,
να καταφέρουμε να αφήσουμε ένα θετικό αποτύπωμα για την πόλη και για τον Δήμο συνολικότερα. Ο μπαμπάς σου στην πορεία του έκρινε πολιτικούς. Εσύ είσαι δίπλα σε έναν τέτοιον άνθρωπο. Ναι. Πόσο δύσκολο είναι αυτό? Αν με ρωτάς, είναι πολύ πιο εύκολη η κριτική. Ναι. Και εμένα μου βγαίνει πολύ πιο εύκολα. Νομίζω σε όλους βγαίνει πολύ πιο εύκολα. Μια ματιά να ρίξουμε στα social media. Όλοι έχουμε μια άποψη, όλοι έχουμε μια κριτική. Είναι πάρα πολύ εύκολο να κάνεις κριτική. Έτσι. Είναι πολύ πιο δύσκολο να πρέπει να αποδείξεις ότι αυτά τα οποία έχεις κάνει είναι αυτά τα οποία πρέπει να κάνεις ή αυτά τα οποία μπορείς, ή έχεις ακόμα και υπερβάλλει αυτόν για να μπορέσεις να πας στο Δήμο, να πας στην πόλη, να πας στην κοινωνία ένα βήμα παρακάτω. Εσύ είσαι ειλικρινής με τον Δήμαρχο, ακόμα και όταν έρχεσαι σε δυσάρεστη θέση, να πρέπει να το επισημάνεις κάποια πράγματα? Κοίταξε να δεις, ο ρόλος μου είναι και αυτός. Εγώ και γι' αυτό είμαι υποτίθεται συνεργάτης Παύλα Σύμβουλος. Ναι. Λέω και αυτά τα οποία τις προσλαμβάνω, τις οποίες έχω εγώ από την κοινωνία και ακόμα και από τους συναδέλφους. Ότι Δήμαρχε, κοίταξε να δεις, εδώ μου τόνισαν αυτό, μου είπαν αυτό, μήπως θα το δούμε αλλιώς, μήπως θα κάνουμε κάτι άλλο. Ο ρόλος μου όμως σταματάει εκεί. Ο ρόλος μου είναι συμβουλευτικός. Από εκεί και πέρα τις αποφάσεις τις παίρνει ο Δήμαρχος, τις παίρνει η Δημοτική Ομάδα, τις παίρνουν οι αντιδήμαρχοι, τις παίρνουν αυτοί οι οποίοι έχουν εκλεγεί για να κάνουν αυτό το πράγμα. Εγώ είμαι εκεί και για να γράφω, να επικοινωνώ το έργο του Δήμου, αλλά και να μεταφέρω αυτά τα οποία ακούω κι εγώ και σκέφτομαι κι εγώ ως άνθρωπος σε αυτή την κοινωνία. Πόσο σε επηρεάζει ο κόσμος των παιδιών όταν πρέπει να πάρεις αποφάσεις στον κόσμο των ενηλίκων? Κοίταξε να δεις, αυτό είναι κάτι το οποίο θα πρέπει νομίζω όλοι μας να μας βασανίσει, να μας προβληματίσει και να το βάλουμε ίσως και σε μεγαλύτερο βαθμό στην καθημερινότητά μας. Τολμώ να πω ότι δεν νομίζω, όπως και οι περισσότεροι, τέλος πάντων, να μην μιλήσω για τους περισσότερους, για μένα, δεν ξέρω αν στην καθημερινότητά μου το σκέφτομαι τόσο πολύ. Είναι κάτι το οποίο. Πολύ ωραία ερώτηση αυτή που μου έκανες. Ίσως θα έπρεπε να αρχίσω να το βάζω κι εγώ στο μυαλό μου και στον τρόπο σκέψης μου ακόμα περισσότερο. Σίγουρα επειδή έχω μικρά παιδιά με επηρεάζει, αλλά δεν ξέρω αν στον βαθμό στον οποίο θα έπρεπε. Ίσως θα πρέπει όλοι μας να αρχίσουμε να το κάνουμε λίγο περισσότερο και νομίζω ότι τα αποτελέσματα θα είναι θεαματικά προς το καλύτερο για όλους μας. Να αρχίσουμε να σκεφτόμαστε και να δρούμε και όπως σκέφτονται και προβληματίζονται τα παιδιά και όπως το κάναμε νομίζω και εμείς όταν ήμασταν όχι και παιδιά, αλλά ακόμα και πιο νέοι. Νομίζω είχαμε άλλο τρόπο σκέψης και ίσως θα έπρεπε να ανασύρουμε αυτές τις σκέψεις και τον τρόπο αυτόν πιο συχνά, πριν πάρουμε αποφάσεις. Θα σου πω και κάτι τελευταίο πριν κλείσουμε. Σου λείπει ο χώρος των μέσων μαζικής ενημέρωσης? Το ζεις λίγο διαφορετικά τώρα, αλλά... Κοίταξε να δεις, δεν μου λείπει με την έννοια ότι είμαι ακόμα ενεργός, δηλαδή στην εφημερίδα στους Νέους Αγώνες είμαι διευθυντής, συνεχίζω. Στη Θεσπρωτική είμαι εκδότης στην εφημερίδα στην Οικουμενίτσα. Απλώς είναι σίγουρο ότι έχω πολύ λιγότερο χρόνο να ασχοληθώ με αυτά. Έχω τώρα και εγώ εκεί συνεργάτες δικούς μου, οι οποίοι καλύπτουν το κενό το δικό μου αναγκαστικά. Δεν μου λείπει γιατί, ξέρεις τι, είναι η επαφή με τους συναδέλφους καθημερινή, άσχετα αν είναι από την απέναντι όχθη, ας το πούμε, της ενημέρωσης, αλλά όχι, συνεχίζω να το κάνω, ίσως όχι σε τόσο μεγάλο βαθμό, έχω καθημερινή επαφή, οπότε όχι, δεν θα έλεγα ότι μου λείπει. Νομίζω ότι προσπαθώ και ισορροπώ και στις δύο βάρκες, τώρα το πόσο καλά το κάνω, ας το κρίνουν άλλοι. Θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Να σου ευχηθώ για το βιβλίο σου να είναι καλοτάξιδο. Περιμένουμε και τα υπόλοιπα. Πότε θα βγει το επόμενο? Ο σχεδιασμός είναι 1 με 1,5 χρόνο να βγαίνουν, οπότε μέσα στο 26 θα κυκλοφορήσει και το επόμενο. Πάρα πολύ ωραία. Τα κορίτσια σου χαίρονται με αυτό το βήμα? Σίγουρα χαίρονται. Τι λένε, μπαμπά, καταπληκτικό, τι σου έχουν πει? Ναι, όχι, τους άρεσε, ειδικά η μικρή που είναι και στην ηλικία κοντά. Η μεγάλη μου κόρη έχει ξεφύγει λίγο, είναι πιο μεγάλη, της αρέσουν. Τα ενδιαφέροντά της είναι διαφορετικά. Γενικώς όμως όχι. Εντάξει, ήταν υποστηρικτικές και οι κόρες και η σύζυγος. Ναι, σε πολύ μεγάλο βαθμό. Πολύ ωραία. Ευχαριστούμε. Καλοτάξιδο. Περιμένουμε νεότερα. Εννοείται. Θα τα μάθετε. Τέλεια. Καλή συνέχεια. Ευχαριστώ πολύ και εσύ καλή συνέχεια και καλή, όχι επιτυχία, την επιτυχία την έχεις. Να λάμψεις ακόμα περισσότερο. Ευχαριστώ πάρα πολύ, ωραία ευχή. Και τώρα πάμε σε μια στήλη που αγαπήσατε και που πάντα φέρνει αλήθεια στο τραπέζι. Γιατί όπως λέει η παροιμία μου, όποιον δάσκαλο καθίσεις, τέτοια γράμματα θα μάθεις. Και απόψε, ο δάσκαλος είναι ο άνθρωπος που έχει την ευθύνη για την πόλη στην οποία ζούμε. Περπατάμε, μεγαλώνουμε τα παιδιά μας. Ο Δήμαρχος Ιωαννίνων, Θωμάς Μπέγκας, είναι εδώ μαζί μας. Θα μιλήσουμε καθαρά, χωρίς ωρεοποιήσεις για το σήμερα, για το αύριο και κυρίως για όσα περιμένουν οι πολίτες. Πάμε να τον υποδεχθούμε. Δήμαρχε, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε. Τι κάνετε? Αθηνά, καλησπέρα.
Σε ευχαριστώ καταρχάς για την πρόσκληση στην εκπομπή σου. Είμαι καλά, πρέπει να είμαι καλά, γιατί η καιρή είναι δύσκολη και αν δεν είμαστε καλά, για να έχουμε δυνάμεις να παλεύουμε, δεν είναι εύκολο να ανταπεξέλθουμε. Πολύ σωστό. Είναι η δεύτερη συνάντησή μας. Είχαμε ξαναβρεθεί σε μια έτσι λίγο πιο χαλαρή συζήτηση μες στο αυτοκίνητο όταν είχαμε κάνει τη συνέντευξη. Εφόλης της ύλης η κουβέντα μας. Σήμερα όμως το θέλω πολύ να είναι πιο χαλαρή, αλλά δεν γίνεται, γιατί υπάρχουν κέρια ζητήματα που απασχολούν τους πολίτες αυτής της πόλης. Οπότε θέλω να τα θέσουμε όλα στο τραπέζι και να απαντήσουμε σε όλα αυτά. Είστε έτοιμος? Πανέτοιμος. Και να πω και να κάνω ένα σχόλιο ότι πραγματικά στην πρώτη μας συνάντηση τότε δεν μπορούσα να φανταστώ ότι η επόμενη μέρα και το περιβάλλον της επόμενης μέρας θα ήταν τόσο ζωφερό. Θα τα πάρω από την αρχή, έτσι όπως τα έχω στο μυαλό μου. Ορισμένες φορές βλέπουμε το δήμαρχο να τοποθετείται δημόσια στα social media. Τι είναι αυτό που τον οδηγεί κάθε φορά σε αυτή την επιλογή? Καταρχάς να πω ότι στη δεύτερη θητεία μου οι τοποθετήσεις μου στα social media είναι φιδωλές. Ναι. Στην πρώτη περίοδο, το 14-19, πραγματικά μιλούσα πολύ περισσότερο, ή θα έλεγα συνομιλούσα πολύ περισσότερο με τους σχολιαστές των αναρτήσεών μου, αλλά σε αυτή την περίοδο αξιολόγησα ότι αυτό δεν έχει κανένα νόημα. Και γιατί το λέω αυτό το πράγμα? Διότι δεν πιστεύω ότι μπορεί να κάνεις μια σοβαρή συνομιλία μέσω των social media. Τα social media στο σήμερα παίζουν ένα σημαντικό ρόλο. Είναι ο τρόπος με τον οποίο μια πληροφορία φτάνει γρήγορα, αλλά επειδή φτάνει πάρα πολύ γρήγορα, υπάρχει ένα ανακλαστικό από τον παραλήπτη της πληροφορίας που δεν προσπαθεί να την επεξεργαστεί πριν τη σχολιάσει. Άρα λοιπόν, επειδή είναι αυτοματοποιημένος, θα έλεγα, ο σχολιασμός, δεν έχει νόημα να απαντήσω. Απλώς αυτό το οποίο θέλω να ξέρουν οι άνθρωποι με τους οποίους συνομιλώ στα media μέσω των σχολείων τους είναι ότι έχω μάθει να ακούω. Ναι. Και πραγματικά ακούω και βάζω στο μυαλό μου τους σχολιασμούς. Όταν το κάνετε όμως είναι αγανάκτηση, είναι απογοήτευση, τι? Αθηνά μου, δεν έχω το δικαίωμα να αγανακτώ. Συνειδητά βρίσκομαι σε αυτή τη θέση. Είναι μια θέση που ούτως ή άλλως μου τη χάρισε, θα έλεγα, ο πολίτης, η πλειοψηφία των πολιτών. Την επόμενη μέρα βέβαια προφανώς είμαι δήμαρχος όλων των πολιτών και αυτών που μου ασκούν καλή κριτική και αυτών που μου ασκούν κακή κριτική. Άρα δεν έχω το δικαίωμα της αγανάκτησης, έχω μόνο μια υποχρέωση να προσφέρω στον τόπο. Και στην κατεύθυνση αυτή να είναι σίγουροι οι συνομιλητές μου, όπως είπα, μέσω των social media, ότι ακούω όλες τις κρίσεις. Πάμε σε ένα ζήτημα που όλους μας αφορά και έχει γίνει κάτι σαν το γεφύρι της Άρτας. Θα πάμε στην πλατεία, την κεντρική πλατεία. Γιατί βρίσκεται σε αυτή την κατάσταση? Έχω απαντήσει επανειλημμένως αυτό το οποίο νομίζω ότι αξίζει τον κόπο να πούμε σε αυτή τη φάση, γιατί έχουν υποθεί πάρα πολλά και θα κουραστεί ο κόσμος. Και ξέρετε, δεν παρακολουθεί ο κόσμος τη λεπτομέρεια της πληροφορίας που έχει δοθεί κατά διαστήματα σε σχέση με το γιατί η πλατεία βρίσκεται σε αυτή τη φάση. Εκείνο λοιπόν το οποίο έχω να πω σήμερα είναι ότι η πλατεία αυτή τη στιγμή, η πορεία ολοκλήρωση των εργασιών της πλατείας είναι σε μια καλή ροή. Η πλατεία θα παραδοθεί στους πολίτες τμηματικά. Θα έχουμε μερική παράδοση της πλατείας, ώστε σιγά σιγά να αρχίσουν να την απολαμβάνουν. Η πρώτη φάση θα είναι τα Χριστούγεννα, όπου επαναλαμβάνω την υπόσχεσή μου ότι θα στολιστεί το χριστουγεννιάτικο δέντρο για φέτος στην κεντρική πλατεία της πόλης. Στη συνέχεια θα υπάρχει ένα κομμάτι της πλατείας που θα είναι πλήρες και θα αποδοθεί στους πολίτες και σε, θεωρώ, σύντομο χρονικό διάστημα πλέον με τη ροή και το ρυθμό των εργασιών θα ολοκληρωθεί το σχέδιο της πλατείας. Νομίζω δεν έχει κανένα νόημα στην παρούσα φάση να μιζεριάσουμε, να ξανασχολιάσουμε και να κριτικάρουμε τα κακώς κείμενα εξαιτίας ενεργειών του παρελθόντος. Σημασία έχει ότι αυτή τη στιγμή εγώ μπορώ να υποσχεθώ στους πολίτες ότι μέσα στο πρώτο εξάμηνο του 2026 η πλατεία θα έχει παραδοθεί πλήρης στον τόπο. Η αλήθεια είναι ότι όταν χρησιμοποιήσατε τη λέξη μιζέρια, πάλι κριθήκατε αυστηρά. Εντάξει, το είπα ότι ο πολίτης έχει δικαίωμα να κρίνει
και αυστηρά ακόμα τον Δήμαρχο. Αλλά εγώ θέλω να κάνω μια ερώτηση. Αλήθεια, είναι κανένας από εμάς που δεν πιστεύει ότι στο σύνολο της κοινωνίας δεν υπάρχουν κάποιοι οι οποίοι είναι μίζεροι, κακομοίριδες ή εν πάση περιπτώσει που έχουν αυτά τα χαρακτηριστικά, ασχέτως το πώς σχολιάζουν ή κριτικάρουν ένα δήμαρχο, ένα βουλευτή, έναν πολιτικό ή γενικότερα πώς ασκούν κριτική. Στην κοινωνία μας δεν υπάρχει ένα κομμάτι που όλοι πιστεύουμε με ένα ποσοστό μικρό ή μεγάλο ότι είναι μίζερος και κακομοίρης. Ναι. Δεν υπάρχει αυτή η κοινωνική ομάδα. Ναι, σίγουρα η κοινωνία έχει γεμίσει τοξικότητα και μιζέρια. Αυτή Εγώ είναι δεν μια λέω ότι είναι πραγματικότητα. πλειοψηφία, αλλά η κοινωνική ομάδα των τοξικών, των μίζερων, των κακομοίριδων πάντα υπήρχε, υπάρχει και πάντα θα υπάρχει σε μια κοινωνία. Τώρα, σε τι ποσοστό? Προφανώς όχι σε πλειοψηφικό ποσοστό, αλλά είναι ένα ποσοστό και ξέρετε, αυτοί οι άνθρωποι συνήθως έχουν εθιστεί να παρεμβαίνουν συνέχεια και να καταθέτουν τη μίζερη άποψή τους συνέχεια. Αλλά λέω ότι αυτό δεν αφορά την πλειοψηφία της κοινωνίας. Ναι. Βέβαια η αλήθεια είναι ότι και εγώ άνθρωπος είμαι. Μερικές φορές όταν είμαι μόνος μου και κάνω έναν απολογισμό της ημέρας και πόσο κοπιαστικά περνάει μια μέρα, έχω το δικαίωμα κι εγώ να θυμώσω μερικές φορές, γιατί πραγματικά είναι τόσο κακοπροαίρετες κάποιες κριτικές που εν πάση περιπτώσει κι εγώ αντιδρώ σαν άνθρωπος, αλλά στη συνέχεια προχωράω μπροστά. Πάμε και στις λακκούβες, πολλές λακκούβες στην πόλη. Τι φταίει, είναι θέμα προγραμματισμού, προτεραιοτήτων, χρημάτων? Είναι ότι περνάει ένα συνεργείο, σκάβει, ρίχνουμε άσφαλτο και μετά περνάει κι άλλο ένα συνεργείο να ξανασκάψει? Οπτική ίνα, Καταρχάς αυτό να το πούμε, ότι είμαστε σε μια φάση που χωρίς να έχει την ευθύνη ο Δήμος, η έννοια της ευθύνης τώρα με ή χωρίς εισαγωγικά, εκτελείται μια σειρά σημαντικών έργων στα Γιάννηνα που έχουν σχέση με τομές οι οποίες γίνονται στα οδοστρώματα και είναι δύο βασικά αυτά. Ένα είναι η διέλευση του δικτύου του φυσικού αερίου και το άλλο είναι η διέλευση των δικτύων των οπτικών ονών. Αυτά τα έργα δεν επιβλέπονται από το Δήμο. Αυτά τα έργα ουσιαστικά είναι στρατηγικές, κυβερνητικές, κρατικές κτλ. Και είναι έργα τα οποία πρέπει να γίνουν. Και μάλιστα εμείς σε αυτά τα έργα πολιτικά παρεμβήκαμε και πιέσαμε, γιατί πιστεύουμε ότι πρέπει να γίνουν για τον τόπο. Και το φυσικό αέριο να φτάσει στα Γιάννα και οι οπτικές σύνες να εγκατασταθούν για να έχουμε καλύτερες ταχύτητες στο ίντερνετ. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι είμαστε σε μια φάση που κυρίως αυτά τα δύο μεγάλα έργα αναστατώνουν το οδικό δίκτυο. Εμείς λοιπόν αυτή τη στιγμή προσπαθούμε να παρέμβουμε και να βελτιώσουμε την κατάσταση του οδοστρώματος παρακολουθώντας τις εργασίες αυτών των δύο μεγάλων έργων. Γενικότερα βέβαια θέλω να πω με αφορμή τις λακκούβες, οι οποίες λακκούβες είναι διαχρονικό φαινόμενο και πρόβλημα στην αστική οδοποιία. Ισχύει, ναι. Είναι όμως ένα έργο που το λέω το τελευταίο διάστημα συνεχώς, μικρής και μεσαίας κλίμακας. Και δυστυχώς αυτά τα έργα τα οποία αντιμετωπίζονται από το εργοτάξιο του Δήμου μέχρι σήμερα δεν μπορούσαν να αντιμετωπιστούν, διότι το εργοτάξιο του Δήμου δεν έχει προσωπικό. Νομίζω θα γίνει πλήρως αντιληπτό το επόμενο διάστημα στους πολίτες ότι με την έλευση των 30 εργαζομένων από το πρόγραμμα 55 ΣΥΝ, που ήδη έχουν βγει έξω και αρχίζουν και αποκαθιστούν ζημιές και βλάβες έργων κλίμακας μικρής, θα αρχίσουμε να δούμε καλύτερα αποτελέσματα την επόμενη μέρα. Αλλά πιστέψτε με ότι υπήρξε τεράστιο πρόβλημα, διότι έχει διαλυθεί κυριολεκτικά το εργοτάξιο του Δήμου. Εκεί λοιπόν τώρα προσπαθούμε με αυτά τα 30 άτομα που ήρθαν και πιστεύω ότι θα καταφέρουμε να έχουμε σημαντικά αποτελέσματα, αλλά γενικά θα πρέπει να ξέρουμε ότι υπάρχει υποστελέχωση σε κρίσιμες ειδικότητες, όχι μόνο στο Δήμο Ιωνιτών, σε όλον τον βαθμό της πρώτης αυτοδιοίκησης. Και είναι και μία από τις βασικές διεκδικήσεις, η οποία γίνεται αυτή τη στιγμή και εν ώψη της ψήφισης του νέου προϋπολογισμού από την Κεντρική Ένωση Δήμων Ελλάδας, που είναι το κεντρικό μας συλλογικό όργανο, δύο βασικά πράγματα. Επιτέλους, δώστε μας τους πόρους που δικαιούμαστε, δώστε μας τη δυνατότητα να προσλάβουμε προσωπικό για να κάνουμε αυτά που πρέπει να κάνουμε για τους συμπολίτες μας. Ένα ακόμη πρόβλημα είναι τα ογκώδη αντικείμενα. Τόσο δύσκολο είναι να αντιμετωπιστεί αυτό? Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Γιατί? Εδώ θα πρέπει να γνωρίζουμε ότι έχουμε δύο παραμέτρους οι οποίοι συμβάλλουν στο να μην μπορούμε να έχουμε αποτέλεσμα στο συγκεκριμένη συλλογή αποβλήτων, της κατηγορίας αυτής της αποβλήτων. Το πρώτο είναι
η κοινωνική συμπεριφορά, η ατομική ευθύνη θα έλεγα, ότι πραγματικά δεν μπορώ να διανοηθώ πόσο ανεύθυνα συμπεριφέρεται μια κατηγορία συμπολιτών, μικρή είναι, αλλά ξέρετε και οι λίγοι κάνουν τη ζημιά. Ναι. Και μερικές φορές και επαγγελματίες, οι οποίοι βρίσκουν κάποιες ώρες που δεν γίνονται ληπτοί και αναποθέτουν δίπλα στους κάδους απορριμμάτων τα ογκώδια αντικείμενα. Το δεύτερο είναι ότι μέχρι σήμερα δεν υπάρχει ένα ολοκληρωμένο σύστημα διαχείρισης εγκεκριμένο από το κράτος για να δούμε πώς οργανωμένα θα μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε το ζήτημα των ογκωδών αντικειμένων. Και δίπλα σε αυτά περιμένουμε, και από ό,τι διάβαζα τελευταία, μάλλον αυτό επίκειται άμεσα να γίνει, ένα σύστημα ολοκληρωμένο για τη διαχείριση των στρωμάτων. Είναι και αυτό μια άλλη πολύ μεγάλη πληγή. Ογκώδη και στρώματα. Με την εμπειρία βέβαια που έχουμε αυτή τη στιγμή, ως δημοσιονητών μιλάω τώρα, πέρα την αναμονή που έχουμε για να θεσμοθετήσει το κράτος τα ολοκληρωμένα συστήματα, με την εμπειρία που έχουμε μέχρι αυτή τη στιγμή, θεωρώ ότι το 2026, με την οργάνωση πλέον που έχουμε αποφασίσει και με τη δαπάνη την οποία θα διαθέσουμε μέσω του προϋπολογισμού για την αντιμετώπιση αυτού του φαινομένου των ογκωδών αντικειμένων, το 2026 θα έχουμε πολύ καλύτερα αποτελέσματα. Η εμπειρία δηλαδή των 2 πρώτων χρόνων μας βοηθάει πολύ να το αντιμετωπίσουμε καλύτερα το 2026. Υπάρχει και ένα πλέγμα στο Μόλο, το οποίο είναι πάνω από ένα χρόνο εκεί, και πάλι σχολιάζουν οι πολίτες. Για ποιο λόγο ένα πλέγμα βρίσκεται στη στροφή? Θα σας πω γιατί. Γιατί κάποια έργα δεν είναι εύκολα. Είναι ένα σημαντικό πρόβλημα το οποίο έχει προκύψει με μια σχετική αποκόλληση ενός τμήματος του βράχου της Ακρόπολης του Κάστρου. Για να αντιμετωπιστεί λοιπόν αυτό το πρόβλημα και να διασφαλίσουμε τη στερέωση του βράχου, θα πρέπει να κάνουμε πολύ σοβαρές μελέτες, θα πρέπει να περάσουν από πολύ σοβαρές εγκρίσεις, οι οποίες φτάνουν μέχρι το Κεντρικό Αρχαιολογικό Συμβούλιο, άρα βλέπε εμπλοκή και του Υπουργείου Πολιτισμού, της Εφορίας Αρχαιοτήτων κτλ. Είναι δύσκολες αυτές οι εγκρίσεις και στο τέλος να διασφαλίσουμε και τα κονδύλια για να μπορέσουμε να κάνουμε αυτή την αποκατάσταση. Εγώ νομίζω ότι δεν μας φταίει το πλέγμα κάτι. Πρώτα απ' όλα η ασφάλεια. Νομίζω συμφωνούμε όλοι σε αυτό. Δηλαδή δεν μπορούμε εμείς να διακινδυνεύσουμε μια πιθανή αποκόλληση του βράχου, ο οποίος θα πέσει και θα τραυματίσει ή θα κάνει ζημιά σε ένα αυτοκίνητο. Άρα λοιπόν προτιμάμε να έχουμε μια εικόνα η οποία μπορεί να ενοχλεί, αλλά πρώτα έχουμε την ασφάλεια στην πιθανή πτώση του βράχου και ταυτόχρονα να είστε σίγουροι ότι προχωράμε και ήδη έχουμε ολοκληρώσει την πρώτη φάση των μελετών για να προχωρήσουμε μετά στην αποκατάσταση. Ακόμη ένα ζήτημα που συζητούν πάρα πολύ είναι ο στολισμός. Ακόμη δεν έχουμε στολίσει, έχουν περάσει μέρες, ελλειπεί στολισμός. Τι έχετε να απαντήσετε σε αυτό? Θεωρώ ότι δεν έχουμε αργήσει. Ναι. Εγώ πιστεύω αυτή τη στιγμή ότι δεν υπάρχει πόλη της Ελλάδας που να έχει ολοκληρώσει το στολισμό του. Ήδη αυτές τις ημέρες εκτιλήσεται ο στολισμός της πόλης. Και ήδη κάθε μέρα που περνάει, να λάβουμε υπόψη μας ότι είχαμε μια πολύ δύσκολη εβδομάδα, θέλαμε να το ξεκινήσουμε κι εμείς πιο νωρίς, αλλά με όλα αυτά τα ακραία καιρικά φαινόμενα, αντιλαμβάνεστε ότι δεν μπορούσαμε να δουλέψουμε. Τώρα όμως νομίζω κάθε μέρα που θα περνάει οι πολίτες θα βλέπουν ότι στολίζεται και ένα νέο σημείο της πόλης, ένας νέος δρόμος της πόλης, μια νέα πλατεία της πόλης, ένας νέος κυκλικός κόμβος της πόλης και το διατάφτα είναι αυτό που σχετικά με το δέντρο, το απάντησα και προηγουμένως, το δέντρο στην κεντρική πλατεία. Θα στηθεί στην κεντρική πλατεία και θα το απολαύσουν όλοι οι δημότες του Δήμου Ιωνιτών. Νομίζω θα είμαστε πολύ χαρούμενοι γι' αυτό περιμένουμε τόσα χρόνια. Καταρχάς θα πω ότι εγώ πιστεύω ότι γενικότερα πρέπει να είμαστε χαρούμενοι. Ναι. Γενικότερα δεν πρέπει, χαλάμε καταρχάς όταν είμαστε μίζεροι και απαιτητικοί. Την πρώτη διάθεση που χαλάμε πρώτα απ' όλα είναι τη δικιά μας και μετά όλων των άλλων. Εγώ νομίζω ότι πρέπει να είμαστε λίγο πιο αισιόδοξοι όσον αφορά τη διάθεσή μας για τη ζωή και αυτό θα δημιουργήσει και μια αντίληψη σχολιασμού των γεγονότων καλύτερη, όχι τίποτα άλλο, γιατί να περνάμε πρώτα απ' όλα εμείς καλά. Νομίζω ότι πρέπει να τα βλέπουμε πιο θετικά όλα τα γεγονότα και κάποια στιγμή να ψάχνουμε λίγο, έστω και με το πίσω μέρος του μυαλού μας, το πόσο είναι εύκολο να κάνουμε το επόμενο βήμα μπροστά. Δεν είναι τίποτε εύκολο.
Μιλάμε για πράσινη μετάβαση, για κλιματική ουδετερότητα, για έξυπνη πόλη. Τι από αυτά στην πράξη γίνεται και τι παραμένει μόνο σε επίπεδο σχεδίων? Και ανθεκτική πόλη. Και αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία. Και ανθεκτική πόλη, ναι. Και έχετε κάνει τις προσπάθειές σας πάνω σε αυτά. Πρέπει να αντέξουν την επόμενη μέρα, λαμβάνοντας υπόψη, πλέον αυτό είναι αντιληπτό από όλους μας, την κλιματική αλλαγή. Εμείς καταρχάς ως Δημοσιογεννητών ξέρετε ότι συμμετέχουμε σε ένα πολύ φιλόδοξο ευρωπαϊκό πρόγραμμα, το πρόγραμμα των 100 κλιματικά ουδέτερων και έξυπνων πόλεων. Είναι φιλόδοξο το πρόγραμμα. Έχω δηλώσει επανειλημμένως την απογοήτευσή μου για την ταχύτητα που εξελίσσεται, αλλά παρόλα αυτά θα επιμείνουμε. Και δεν είναι μόνο προσωπική άποψη αυτή, είναι και όλων των άλλων δημάρχων που συμμετέχουν σε αυτό το project. Είμαστε 6 δήμοι από την Ελλάδα, συν ένας δήμος από την Κύπρο. Μάλιστα έχουμε ιδρύσει πλέον και έναν οργανισμό με τον οποίο δικτυωθήκαμε για να διεκδικήσουμε όλοι μαζί, βλέποντας ότι δεν προχωράνε γρήγορα τα πράγματα. Άρα λοιπόν είναι μια όμορφη και σοβαρή στοχοθεσία, αρκεί να γίνει και ρεαλιστική. Ναι. Απ' την άλλη μεριά όμως, ότι επειδή σαν παράταξη, σαν δημοτική αρχή, έχουμε πολύ ψηλά στην ατζέντα μας όλα αυτά που είπατε, πράσινη, ανθεκτική πόλη, έξυπνη πόλη, σήμερα με ένα επιτελείο που έχω δίπλα μου από ειδικούς συνεργάτες, αλλά και με τον υπηρεσιακό μηχανισμό του Δήμου, ό,τι ευρωπαϊκό πρόγραμμα προσανατολίζεται σε αυτή την κατεύθυνση, τρέχουμε αμέσως να ενταχθούμε και να χρηματοδοτούμε. Και σιγά σιγά, επειδή ξέρετε και αυτά έχουν μια διαδικασία στην ορίμανση που απαιτεί κάποιο χρόνο, από το 2026 θα αρχίσει σιγά σιγά να φαίνεται και το αποτύπωμα με έργα που οδηγούν την πόλη σε αυτή την κατεύθυνση. Τόσα χρόνια συζητάμε για κυκλοφοριακό πρόβλημα, για πάρκινγκ. Τι θα γίνει με την κίνηση στο κέντρο της πόλης? Καταρχάς να μιλήσουμε για μια κουλτούρα που οφείλουμε σιγά σιγά να την περάσουμε στη ζωή μας. Να μην παίρνουμε το αυτοκίνητο να πάμε στο περίπτερο. Τι σημαίνει μια σύγχρονη, βιώσιμη, ποιοτική πόλη? Προτεραιοποιούμε τον πεζό, στη συνέχεια το ποδήλατο, στη συνέχεια το μέσο μαζικής μεταφοράς και τελευταίο το ΙΟΤΑΧΗ. Έχει η χώρα μας, η πόλη μας, τις υποδομές για να κάνουμε αυτή την προτεραιοποίηση? Σαφέστατη όχι. Ο πεζός σήμερα, με τις παρεμβάσεις που έχουν γίνει σε μεγάλο βαθμό και συνεχίζονται, την προσβασιμότητα, τη φροντίδα για τις δυνατότητες να κινηθεί άνετα ο ανάπηρος, η μαμά με το καροτσάκι κτλ. Νομίζω ότι σε αυτό το κομμάτι κάθε μέρα και βελτιώνεται. Και μπορούμε να περπατήσουμε καλύτερα και μπορούμε να περπατήσουμε περισσότερο. Απ' την άλλη μεριά, οι ποδηλατόδρομοι είναι επαρκείς στην πόλη? Όχι, δεν είναι επαρκείς. Και τρέχουμε αυτή τη στιγμή σημαντικά ευρωπαϊκά προγράμματα για να αναβαθμίσουμε και να διευρύνουμε το δίκτυο ποδηλατοδρόμων στην πόλη. Τα μέσα μαζικής μεταφοράς, δύσκολο. Πρέπει να αναβαθμιστούν. Πρόβλημα στην Ελλάδα πολύ συγκεκριμένο. Μονοπόλια. Και η αστική συγκοινωνία, αλλά και η υπεραστική συγκοινωνία είναι μονοπόλια. Αυτό είναι κακό. Όταν ένα μονοπόλιο χειρίζεται μια διαδικασία μετακίνησης, πρέπει να το πείσεις να αλλάξει τη φιλοσοφία. Και αυτό πρέπει να μας βοηθήσει το κράτος. Εδώ πρέπει να μας βοηθήσει το κράτος. Να αλλάξει το νομοθετικό πλαίσιο ή σε μια κατεύθυνση να πιεστούν οι φορείς αυτοί οι οποίοι κάνουν τη συγκοινωνία σήμερα να ακούσουν την αυτοδιοίκηση και να βελτιώσουν το δίκτυο κίνησής τους, και από την άλλη μεριά να αφήσει ελεύθερη την αγορά. Να μπορεί και ο Δήμος να κάνει μια εταιρεία η οποία να προσφέρει μεταφορές, να μπορεί και άλλος ιδιώτης να μπει στο παιχνίδι. Εδώ δυσκολευόμαστε, πρέπει να βελτιωθεί όμως. Υπάρχει σχέδιο, είναι το σχέδιο βιώσιμης αστικής κινητικότητας του Δήμου Ιωνιτών. Έχουμε συγκεκριμένες προτάσεις πώς πρέπει να βελτιωθεί η αστική συγκοινωνία, να προσεγγίσει σημεία που θα έχει και μεγαλύτερη επιβίβαση πολιτών στο μαζικό μέσο μεταφοράς, δηλαδή να γίνει πιο θελκτικό το μέσο μαζικής μεταφοράς του πολίτη. Θέλει βελτίωση. Το τελευταίο, πάρκινγκ. Ναι, όντως, και αν πιστεί ο πολίτης ότι πρέπει να αφήσει περισσότερες ώρες στο ΙΟΤΑΧΗ στο σπίτι του, παρόλα αυτά είναι αντιληπτό ότι κάποιες ώρες δεν μπορεί να το αφήσει. Και θα υπάρχουν πάντα οι ώρες της ημέρας που έχουμε κυκλοφοριακή συμφόρηση. Πρέπει να κάνουμε γρήγορες κινήσεις για να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε περισσότερες θέσεις πάρκινγκ στην πόλη. Το παλεύουμε. Πάμε και στους αντιδημάρχους. Θα έχουμε αλλαγές? Δεν θέλω να απαντήσω. Όχι, καταρχάς έχω απαντήσει. Ναι. Θέλω να πω ότι έχω απαντήσει. Και προφανώς γίνεται αξιολόγηση των αντιδημάρχων.
από την άλλη μεριά των νυν αντιδημάρχων, από την άλλη μεριά υπάρχουν συνεργάτες οι οποίοι είναι εκλεγμένοι, είναι δημοτικοί σύμβουλοι, έχουν τα προσόντα και δικαιούνται να δοκιμαστούν και αυτοί σε κάποιες θέσεις. Προφανώς θα γίνουν αλλαγές. Για μένα όμως περισσότερη σημασία δεν έχει η gossip πληροφορία, θα έλεγα. Περισσότερη σημασία έχει να συνειδητοποιήσουμε, και θα το δούμε στις επόμενες μέρες, ότι έρχεται ο νέος οργανισμός του Δήμου. Ένας σύγχρονος οργανισμός, έχοντας δει όλες τις σύγχρονες ανάγκες ενός Δήμου, θα ψηφιστεί στο Δημοτικό Συμβούλιο, θα εγκριθεί και με βάση αυτόν τον νέο οργανισμό θα οριοθετηθούν και οι αρμοδιότητες που θα πρέπει να έχει ένας αντιδήμαρχος σε ένα σύγχρονο οργανισμό. Άρα με αυτή τη λογική προέχει να ψηφιστεί ο οργανισμός έτσι ώστε οι τοποθετήσεις των νέων δημάρχων να γίνουν με τα νέα δεδομένα τα οποία θα προκύψουν από τον νέο οργανισμό. Αν ζητήσω αξιολόγηση στους τομείς της διοίκησης, παράδειγμα στον πολιτισμό, στα σχολεία και την εκπαίδευση, στην καθαριότητα, με τι βαθμό θα τους βαθμολογούσατε τους συνεργάτες σας? Νομίζω ότι δεν έχει νόημα να βαθμολογήσουμε αυτή τη στιγμή δημοσίως. Δεν έχει κανένα νόημα αυτό. Έχουν γνώση οι φύλακες όμως και να είστε σίγουροι ότι η αξιολόγηση αυτή στους συνεργάτες μου γίνεται κάθε μέρα. Πού θεωρείτε ότι αποτύχατε και πού πετύχατε μέχρι τώρα? Δεν θέλω να μιλήσω με έννοιες επιτυχία και αποτυχία, πιστεύοντας ειλικρινά ότι η αξιολόγηση μιας δημοτικής αρχής, οποιασδήποτε δημοτικής αρχής, πρέπει να γίνεται στη λήξη της δημοτικής περίοδου που διοικεί. Γι' αυτό άλλωστε λέμε ότι μια δημοτική περίοδος διαρκεί 5 χρόνια και έχουμε τις εκλογές και εκεί αξιολογείται και η δημοτική αρχή και εκεί αξιολογείται και η αντιπολίτευση και εκεί ο πολίτης αποφασίζει ποιος θέλει να τον διοικήσει για την επόμενη δημοτική περίοδο. Επειδή ούτως ή άλλως είμαστε πριν το μέσο της θητείας και όλα αυτά τα πράγματα που συμβαίνουν είναι δυναμικά και όλοι ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι στην πρώτη περίοδο μιας θητείας οριμάζουν πράγματα και η υλοποίηση έρχεται δυναμικά μετά το μέσο της πρώτης περίοδου, δεν θέλω να βγαστούμε να βγάλουμε συμπεράσματα. Θέλω να αξιολογηθεί το έργο της δημοτικής μας αρχής κοντά στη λήξη της θητείας, θα έλεγα, όχι στη λήξη της θητείας ακριβώς, γιατί ούτως ή άλλως θα ζητήσουμε και την ψήφο του πολίτη και την επόμενη δημοτική περίοδο, άρα πρέπει να φανούν κοντά στη λήξη της θητείας το σύνολο των απτών αποτελεσμάτων. Η παράταξη λειτουργεί και μετά τις εκλογές. Όσα μέλη δεν είναι εκλεγμένα, αξιοποιούνται με κάποιο τρόπο? Ξέρετε, η ζωντάνια μιας παράταξης δεν είναι εύκολο πράγμα. Οι δημοτικές παρατάξεις δεν είναι ένας κομματικός οργανισμός ο οποίος έχει χρηματοδοτήσεις, έχει επαγγελματικά στελέχη, έχει εν πάση περιπτώσει μια δυνατότητα συνεχούς λειτουργίας. Οι δημοτικές παρατάξεις είναι ένα σύνολο, θα έλεγα, ερασιτεχνών. Μια ομάδα ανθρώπων που είναι τα μέλη της παράταξης, που πιστεύουν στις αξίες, στις αρχές και στην ιδεολογία αυτής της παράταξης και συμμετέχουν. Θεωρώ ότι η δική μας παράταξη είναι μία από τις παρατάξεις, είναι η παράταξη η οποία πραγματικά έχει μία ενεργή λειτουργία όλα αυτά τα χρόνια. Προχτές κάναμε μία ολομέλεια, μέσα αυτή την ολομέλεια κάνουμε μία επανεκκίνηση της πιο δραστήριας λειτουργίας της παράταξης, εκλέξαμε τη γραμματεία μας. Νομίζω ότι η παράταξη καταρχάς, πιστεύω, όχι νομίζω, η παράταξη είναι, θα πρέπει να είναι ο τροφοδότης των ιδεών προς τη Δημοτική Αρχή, ο κριτής προς τη Δημοτική Αρχή για να μπορέσουμε να βελτιωθούμε και να είμαστε πολύ πιο αποτελεσματικοί και αυτοί οι οποίοι θα πρέπει να διεισδύουμε στην κοινωνία μέσω της παράταξης, μέσω των μελών, να διαχέουμε τις απόψεις μας, να πληροφορούμε τους πολίτες γιατί κάποια πράγματα γίνονται ενώ κάποια άλλα δεν γίνονται. Άρα όλη η δυναμική για να μπορέσει μια δημοτική αρχή να έχει γερά θεμέλια είναι η παράταξη. Αυτή είναι η δικιά μας άποψη. Ναι. Γι' αυτό και κρατάμε ζωντανή την παράταξη και πιστεύω ότι αυτή η παράταξη, η Ενότητα Πολιτών Νέα Γιάννενα, είναι μια δυναμική παράταξη από το 2010 που ξεκίνησε μέχρι σήμερα και είναι η μεγαλύτερη παράταξη αυτοδιοικητική στο Δήμο Ιωνιτών, γιατί έχουμε αυτή την συνεχή λειτουργία. Δεν αδρανήσαμε ποτέ σαν παράταξη. Να επανέλθουμε στα έργα. Σε ό,τι αφορά το Πανυπηρωτικό Γυμναστήριο, η περιφέρεια φαίνεται να προχωρά στο επόμενο βήμα. Εσείς το στηρίζετε?
Ακούστε να σας πω, επειδή έχουν δημιουργηθεί διάφορες εντυπώσεις σχετικά με τις σχέσεις περιφέρειας και Δήμου και τις διαφωνίες και τις συμφωνίες. Καταρχάς, νομίζω ότι στη δημοκρατία μία από τις μεγαλύτερες αξίες είναι η έννοια το να μπορούμε να έχουμε διαφορετικές απόψεις. Είναι, θεωρώ, το πιο σημαντικό πράγμα στη δημοκρατία. Και το δεύτερο σημαντικό πράγμα στη δημοκρατία είναι να μπορούμε, ειδικά οι άνθρωποι οι οποίοι κατέχουμε θέσεις ευθύνες, να συγκαιριάζουμε απόψεις, να συνομιλούμε και να έχουμε ως συμπέρασμα μία άποψη, τελική απόφαση, μάλλον μία όχι απόφαση, η οποία θα συγκεράζει απόψεις. Τώρα, στο συγκεκριμένο ζήτημα, διαχρονικά ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι και ως παράταξη στην περίοδο που είμαστε στην αντιπολίτευση, αλλά και ως δημοτική αρχή, έχουμε μία διαφορετική αντίληψη το πώς πρέπει να γίνει η ανάπτυξη των αθλητικών υποδομών στο Δήμο μας. Καλώς ή κακώς, ο κύριος Καχρημάνης, η Περιφέρεια Επίρου, έχει μια τελείως διαφορετική αντίληψη. Στόχευσε στην συνδραμολόγηση του πρώην γυμναστηρίου της Ξηφασκίας. Φαίνεται ότι διασφάλισε μια χρηματοδότηση με το καλό να προχωρήσει. Κάθε επένδυση για τον τόπο είναι θετική. Αυτό δεν σημαίνει όμως, όπως σας είπα, ότι επί της αρχής και επί της αντίληψης πώς θα πρέπει να αναπτυχθούν οι αθλητικές εγκαταστάσεις στον τόπο, θα πρέπει να συμφωνήσουμε. Υπάρχουν διαφορετικές αντιλήψεις. Δεν είναι κακό. Είναι στα πλαίσια της δημοκρατίας. Το θεωρείτε όμως θετική εξέλιξη? Σαφέστατα είναι θετική εξέλιξη και μακάρι να μπορέσουν πραγματικά να εξευρεθούν αυτοί οι πόροι, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικοί πόροι. 24 εκατομμύρια ευρώ είναι πάρα πολύ μεγάλο ποσό, θα έλεγα, αλλά μακάρι να έχει διασφαλίσει ο κ. Καχρημάνης, ο Περιφερειάρχης, την χρηματοδότηση του έργου και μακάρι να γίνει ακόμα ένα έργο στα Γιάννηνα. Κακό δεν είναι, καλό είναι. Μιας και αναφέρατε τη σχέση σας με τον Περιφερειάρχη, νιώθετε ότι κάποιες φορές είστε σε απέναντι όχθες? Δεν είναι σε απέναντι όχθεων. Έχετε διαφορετική άποψη, είπατε. Ακριβώς. Σε κάποια ζητήματα έχουμε διαφορετικές απόψεις. Αλλά σας είπα, αυτό είναι καλό για τη δημοκρατία. Και αν καταφέρνουμε και πετυχαίνουμε όσμωση μεταξύ των διαφορετικών απόψεων, και για μένα δεν είναι, αν το βάλουμε σε επίπεδο θεσμικών προσώπων, για μένα καλά θα είναι σε σημαντικά τουλάχιστον ζητήματα που αφορούν τον τόπο να καθόμαστε στο ίδιο τραπέζι και ο Περιφερειάρχης και ο Δήμαρχος και οι βουλευτές του τόπου, να καταθέτουμε τις απόψεις μας, να καταλήγουμε σε ένα συμπέρασμα και το συμπέρασμα της διεκδίκησης να το παλεύουμε όλοι μαζί σαν μια γροθιά. Τότε αυξάνουν οι πιθανότητες να πετύχουμε περισσότερα πράγματα για τον τόπο. Εγώ είμαι υπέρ των συνεργασιών, των συγκλήσεων και της δυναμικής η οποία δημιουργείται από τους πολλούς. Αν αύριο το πρωί, υποθετική ερώτηση, δηλώνατε παραίτηση, τι θα γράφατε πάνω στη δήλωση παραίτησης? Ποιος θα ήταν ο λόγος που αποχωρείτε? Καταρχάς, παρότι περνάμε πραγματικά, και θεωρώ ότι και από εσάς τους δημοσιογράφους, αλλά γενικότερα από την κοινωνία, περνάμε ίσως την πιο κακή περίοδο για τον πρώτο βαθμό αυτοδιοίκησης, εντούτοις, για λόγους αξιοπρέπειας και εγωισμού, δεν υπήρχε ποτέ να δηλώσω παραίτηση πριν τελειώσει η θητεία. Οφείλω να υπηρετήσω αυτό το οποίο μου ανέθεσαν οι πολίτες, και για λόγους αξιοπρέπειας και για λόγους εγωισμού. Εγωισμός με την καλή έννοια, αντιλαμβάνεστε. Άρα δεν μπαίνει τέτοιο ζήτημα παραίτησης. Θα εξαντλήσω τη θητεία και θα προσπαθήσω να προσφέρω στον τόπο όσο περισσότερα μπορώ. Δεν έχω κανένα λόγο αυτή τη στιγμή να σκεφτώ κάτι άλλο. Η δουλειά που έχω επιφορτιστεί είναι πάρα πολύ. Είμαι πολύ συγκεντρωμένος σε αυτό. Ίσως ένας λόγος παρέτησης θα ήταν για να κάνω ταξίδια. Μάλιστα. Σκέφτεστε το πολιτικό σας μέλλον? Είναι στη σκέψη σας να διεκδικήσετε εκ νέου την εκλογή σας στο Δήμο, ή θεωρείτε ότι οι 2 θητείες είναι αρκετές? Σίγουρα δεν είμαι επαγγελματίας πολιτικός. Σίγουρα δεν ήρθα να καθίσω σε μια καρέκλα θεσμική και να μην ξεκολλήσω από αυτήν. Από εκεί και πέρα, το τι θα γίνει την επόμενη μέρα, πιστέψτε με ότι το πιστεύω βαθιά αυτό, θα είναι μια επιλογή την οποία θα κάνω μαζί με τους συνεργάτες μου και με την παράταξη. Λειτουργήσαμε ως παράταξη διαχρονικά πολύ δημοκρατικά. Και όταν κληθήκαμε να αντιμετωπίσουμε κρίσιμες τέτοιες αποφάσεις περί ηγέτη κτλ., όλα τέθηκαν στην ολομέλεια της παράταξης. Πιστέψτε μου ότι αυτές οι κρίσιμες αποφάσεις για την επόμενη μέρα και της παράταξης και τις προσωπικές θα τις θέσω στην κρίση της παράταξης. Αν αποφασίζατε να μην συνεχίσετε στο Δήμο, τι θα σας ενδιέφερε? Η περιφέρεια, η κεντρική πολιτική σκηνή,
ή υπάρχει και το ενδεχόμενο της απόσυρσης από την πολιτική? Πραγματικά, πιστέψτε με, δεν έχω κάτι στο μυαλό μου αυτή τη στιγμή. Ναι. Είναι άλλο ακούγονται το πολλά, μέγεθος. τα διαψεύδετε? Ναι, διαψεύδονται σαφέστατα το γεγονός ότι κυκλοφορούν διάφορα στο καφενείο, θα το πω έτσι. Ναι. Σαφέστατα το διαψεύδω αυτό το ζήτημα. Άλλωστε δεν νομίζω ότι ένας σοβαρός άνθρωπος πιστεύει ότι σήμερα, 3 χρόνια πριν τις επόμενες αυτοδιοικητικές εκλογές, μπορεί κάποιος να λάβει αποφάσεις. Και να ξέρουμε και το εξής, ότι είναι τελείως διαφορετική η συμμετοχή σε μια εκλογική διαδικασία στον πρώτο βαθμό αυτοδιοίκησης. Θα έλεγα ότι είναι περισσότερο έως πολύ απεξαρτημένη από κομματικές βοήθειες. Αλλάζει τελείως η λογική όταν συμμετέχει σε μια διαδικασία περιφερειακών εκλογών και προφανώς αλλάζει ξεκάθαρα όταν συμμετέχει σε μια διαδικασία εθνικών εκλογών. Μ' αρέσει πολύ ο πρώτος βαθμός αυτοδιοίκησης, θα τον υπηρετήσω μέχρι το τέλος και ό,τι μέλη γενέστε. Το βράδυ κοιμάστε καλά? Άμυνα του οργανισμού φοβερή. Φοβερή άμυνα του οργανισμού, κοιμάμαι καλά. Και πραγματικά έχω εκπλαγεί διότι έχω περάσει και επαγγελματικά δύσκολες φάσεις κάποια στιγμή στη ζωή μου και τότε είναι αυτό που λέμε είχα χάσει τον ύπνο μου και έλεγα τότε δεν το εύχομαι ούτε στον εχθρό μου. Κοιμάμαι καλά, είναι άμυνα του οργανισμού πιστεύω, δουλεύω πολλές ώρες, δεν καταφέρνω να κατεβάσω τα ρολά αυτό που λέμε 100% φεύγοντας από το γραφείο μου στο Δημαρχείο, αλλά εν πάση περιπτώσει έχει καταφέρει ίσως και η εμπειρία, αλλά όπως σας είπα και ανακλαστικά ο ίδιος ο οργανισμός κάποια στιγμή να με υποχρεώνει να ξεκουραστώ, γιατί αλλιώς δεν βγαίνει. Είναι πολλές οι ευθύνες, πολλά τα βάρη, η αλήθεια είναι αυτή. Και πολλές οι ώρες δουλειά, πιστέψτε με. Ναι. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Απαντήσατε σε όλες τις ερωτήσεις μου, δεν αποφύγατε καμία. Όσο μπορώ. Εύχομαι καλή δύναμη και την επόμενη φορά που θα ξανασυναντηθούμε να μιλήσουμε για έργα που έχουν πραγματοποιηθεί, για εξέλιξη σε αυτόν τον τόπο που όλοι αγαπάμε. Γιατί κοινός στόχος είναι η αγάπη για αυτόν τον τόπο και η βελτίωσή του. Έτσι δεν είναι? Να μιλήσουμε λοιπόν για ολοκληρωμένα πράγματα. Αθηνά, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Πραγματικά η κουβέντα μας ήταν εξαιρετικά ενδιαφέρουσα. Πώς το πάτε με τη μαγειρική? Πιάνει το χέρι σας? Όχι. Θα μείνετε να φάμε από τα χέρια του Αλέξανδρου? Αρκεί να είναι καλή η γεύση. Γιατί για τις γεύσεις ενδιαφέρομαι. Για τη μαγειρική προς το παρόν δεν ενδιαφέρομαι. Εντάξει, δεν είμαστε όλοι καλοί σε όλα. Αυτή είναι η αλήθεια. Σε ευχαριστώ πολύ και για αυτή την πρόσκληση. Και εγώ ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, περνάμε στην επόμενη στήλη μας. Και επειδή μετά από κάθε βαριά κουβέντα χρειάζεται και λίγη απόλαυση, ήρθε η ώρα να πάμε σε ένα σημείο της εκπομπής που πάντα μας ανεβάζει τη διάθεση. Η κουζίνα μας είναι έτοιμη, οι μυρωδιές έχουν ήδη φτάσει μέχρι εδώ και ο άνθρωπος που ξέρει να μετατρέπει τα απλά υλικά σε γιορτή είναι στη θέση του. Αλέξανδρε Ζιγούρη, ερχόμαστε σε σένα. Τι μας ετοιμάζεις απόψε? Και μεταφερθήκαμε εδώ στη στήλη της κουζίνας. Έχει έρθει ο Αλέξανδρος. Καλώς ήρθες. Καλησπέρα. Πώς είσαι? Δόξα τω Θεώ, καλά. Τι θα φάμε σήμερα? Σήμερα θα φάμε. Σήμερα έχουμε επιλέξει προϊόντα από το Πασιά. Ναι. Είναι τοπικός εδώ στα Ιωάννινα. Και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ που είναι κοντά μας. Εννοείται. Ναι, υπέροχα ειδικά την κυρία Μαρία. Ναι. Που εγώ προσωπικά την ξέρω αρκετά χρόνια, οπότε μας βοηθάει και σε εμάς στο χώρο της εστίασης πολύ. Ναι. Τα προϊόντα της. Οπότε σήμερα θα μαγειρέψουμε. Θα έρθουμε λίγο πιο παλιά. Θα κάνουμε ψαρονέφρι. Τι ωραία. Μας αρέσει το ψαρονέφρι. Σας αρέσει, παιδιά? Ναι. Σας αρέσει. Πολύ ωραία. Θα το κάνουμε με χυλοπίτες. Ναι. Και μια σάλτσα παρμεζάνα. Είναι πολύ εύκολο. Καταπληκτικά. Σε ένα τέταρτο, 10 λεπτάκια θα έχουμε πιάτο. Είναι και λίγο πιο χριστουγεννιάτικο, οπότε να μπούμε λίγο στο mood. Έχεις απόλυτο δίκιο. Και ξέρεις τι μου λένε, οι συνταγές του Αλέξανδρου είναι πολύ γρήγορες και εύκολες. Μα είπαμε, οπότε, ό,τι πρέπει. Ωραία, λοιπόν, πάμε. Φοράμε πάντα γάντια. Δεν μου έφερε σήμερα την υπέροχη Μαρία Πασιά να μαγειρέψουμε. Θα τη φέρω την άλλη φορά. Θα προσπαθήσω να την πείσω να τη φέρω την άλλη φορά. Ωραία. Λοιπόν, θα πάρουμε τα ψαρονέφρια. Κόβουμε τα ψαρονέφρια σε ροδέλες. Κόβουμε τα κομματάκια μας. Τα έχεις κόψει λίγο πιο χοντρά? Ναι, λίγο πιο χοντρά να είναι ζουμερά, να κρατήσουμε λίγο το... Πολύ ωραία. Τα ζουμιά του. Οπότε να έχουμε την αιστεία μας. Θα το σοτάρουμε πρώτα σε δυνατή φωτιά. Κάνουμε ένα τσιμπιδάκι.
Τι ωραία που μυρίζει. Σοταρισμένος κρέας. Βάζω και τα υπόλοιπα, γιατί έχουμε και καλεσμένους σήμερα, οπότε... Οπωσδήποτε. Και εκλεκτούς καλεσμένους. Και εκλεκτούς. Περιμένουν να μαγειρέψεις για να δοκιμάσουν. Όσο έχουμε πάρει λίγο χρώμα, θα γίναμε από την άλλη πλευρά. Έχω μάθει μαγειρεύεις ωραία πάντως, Προσπαθώ, δεν είμαι σαν εσένα. Άμα ακολουθείς συνταγές. Ναι, αυτό κάνω. Ανοίγω τα υλικά, τα βλέπω και τα φτιάχνω. Έχω και τους γονείς μου που μαγειρεύουν υπέροχα. Η μαμά έμαθε τον μπαμπά και ο μπαμπάς έγινε καλύτερος από τη δασκάλα, την μαμά μου δηλαδή. Λοιπόν, να ανοίξω το υπόλοιπο μάτι. Για να βράσουμε λίγο τις χυλοπίτες. Πάμε να βάλουμε και νερό κοστιλάτας. Όσο σοτάρω τα κρέατα, περιμένω να βράσει και το νερό. Ώστε να βάλουμε τις χυλοπίτες μέσα. Το ψαρονέφι, να ξέρετε, δεν θέλει πολύ μαγείρεμα. Ναι. Είναι τόσο τρυφερό, είναι σαν το φιλέτο. Είναι στην ουσία το φιλέτο από το χοιρινό. Okay. Και στο ίδιο τι κάνει, θα δημιουργήσουμε και τη σάλτσα μας. Ταυτόχρονα. Θα αφαιρέσουμε αυτά, ναι, τα κομμάτια και θα προσθέσουμε κρέμα γάλακτος και παρμεζάνα. Υπάρχει κάποιο μυστικό για αυτή τη συνταγή? Να μείνει ζουμερό το κρέας. Τέλεια. Αυτό είναι. Να είναι καλής ποιότητας το κρέας και να μείνει ζουμερό. Ό,τι βλέπεις έχουν ροδοκοκκινήσει τα κομμάτια. Ένα πλαστικό. Θα τα ξαναβάλουμε πάλι μετά, όταν θα κάνουμε τη σάλτσα. Και τι θα βάλουμε τώρα? Βάλουμε την κρέμα γάλακτος, ώστε να πάρει μια βράση. Το σοτάρισμα θα ανακατεύουμε λίγο για να πάρουμε λίγο τα από κάτω τα κομματάκια από το κρέας. Στην ουσία θα μας δώσει μια έξτρα γεύση. Θα το πιπερώσουμε λίγο τη σάλτσα μας. Παίρνω την παρμεζάνα και εφόσον έχει πάρει μία βράση, θα τοποθετήσουμε την παρμεζάνα μας. Πότε ξεκίνησες να μαγειρεύεις, Αλέξανδρε? Το μακρινό 2003. Επαγγελματικά εννοείς? Πρώτη φορά μπήκα το 2003 στο χώρο της εστίασης σε ξενοδοχείο, πρακτική, ναι. Στην Αθήνα, στη Ρόδο συγκεκριμένα. Ναι. Επαγγελματικά ξεκίνησα το 2006-2007 στην Αθήνα. Υπάρχει μια μεγάλη διαδρομή. Ναι. Μου υποσχέθηκες κάποια στιγμή να μου κάνεις μια συνέντευξη. Βέβαια, το υποσχέθηκα. Οπότε, αλλά μετά δώσε μας έτσι λίγες πληροφορίες. Λίγες πληροφορίες. Ναι. Κοίταξε, ποιος ενέπνευσε να γίνεις μάγειρας? Ο πατέρας μου. Εντάξει, ο πατέρας μου είναι μηχανικός. Αλλά του άρεσε η μαγειρική? Όχι, έλεγε στην ουσία ότι είναι μια δουλειά η οποία θα έχεις κάπου να φας και κάπου να κοιμηθείς, οπότε είναι safe. Ακολούθα αυτή. Πολύ σωστά. Και νομίζω πως βγήκε όντως. Δηλαδή,
Εγώ το ανακάλυψα μετά από κάποια χρόνια ότι μπορώ να την κάνω τη δουλειά αυτή. Δεν την ήξερα την αρχή. Απλά μπορούσα να μαγειρέψω με τον εαυτό μου. Και έτσι μετά από 3-4 χρόνια δουλειά ανακάλυψα ότι μπορώ να το κάνω σαν επάγγελμα. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, εφόσον έχει πάρει βράση, θα τοποθετήσουμε και τα κρεατάκια μας μέσα. Και να βράσω και αυτά μαζί. Να ρίξω τις χυλοπίτες στο νερό. Ναι, μπορείς να τις ρίξεις. Ωραία. Τις χυλοπίτες μετά τις πάρουμε και τις βάλουμε στη σάλτσα εδώ. Για να είμαστε. Ανακατευθέτες λίγο, ναι. Για πες μας το αγαπημένο σου γλυκό. Το αγαπημένο γλυκό, Black Forest. Αλήθεια. Ναι. Γιατί? Και αυτό μου το είχε εμπνεύσει ο πατέρας μου, ο οποίος σε όλα τα γενέθλια μας έπαιρνε Black Forest. Δεν ξέρω, κάποιο λίγο του άρεσε και αυτόν και μας το κόλλησε σε εμάς. Οπότε είναι από τα αγαπημένα μου γλυκά. Και βρίσκω σπάνια πλέον να ξέρεις καλές Black Forest. Ναι, ισχύει. Σπάνια. Στο σπίτι μαγειρεύεις? Αρκετές φορές. Ειδικά στα παιδιά μου, αρκετές φορές. Ειδικά τώρα και στη μικρή, ναι. η οποία τρώει τα πάντα. Πόσο? Είναι 1,5 χρονών. Πολύ ωραία. Οπότε Η Θωμαΐς. Τρώει απ' όλα. Ναι, τρώει απ' όλα. Μας βλέπει και φωνάζει μπαμπά. Έχουν βράσει τα χοιρινά μας, τα αποσύρουμε εδώ. Λοιπόν, πάμε να βγάλουμε τις χυλοπίτες μας και να τις βάλουμε στη σάλτσα. Να σου πω, μην τις κάνεις αλντέντε, σε παρακαλώ. Όχι αλντέντε. Να είναι λίγο πιο βρασμένες. Χυλοπίτες είναι. Άμα ήταν χυλοπίτες αλντέντε, είναι με αυγό αυτά. Θα είναι πολύ νόστιμο, να ξέρεις. Πολύ ωραία. Τις βγάζουμε από το νερό μας. Νοστιμότατο φαίνεται. Λοιπόν, σχεδόν οι χυλοπίτες μας είναι έτοιμες. Ναι. Οπότε έχουν δέσει. Άντε, μην αργείς, βγάλ' το. Ναι. Τώρα. Θα λίγο να δέσει λίγο ακόμα. Να δέσει λίγο ακόμα και να το σερβίρουμε. Αν έβαζες και μανιτάρια μέσα. Θα μπορούσες και μανιτάρια και λαχανικά, θα μπορούσες να βάλεις. Θα το κάνεις λίγο πιο πλούσιο. Ναι. Απλά είπαμε, θα δείξουμε λίγο και κάποιες απλές συνταγές, ώστε να μπορούμε να τα κάνουμε και στο σπίτι πολύ πιο εύκολα. Πολύ ωραία. Λοιπόν. Θα κλείνουμε σαλτσούλα από πάνω. Λίγο πιπέρι φρέσκο. Εμένα μου αρέσει αρκετό το πιπέρι το φρέσκο. Σε όλους αρέσει νομίζω. Νομίζω πως είμαστε έτοιμοι να δοκιμάσουμε. Πανέτοιμοι. Θα δοκιμάσεις πρώτος. Φέρνει το μαχαιράκι. Δοκίμαστε να... Φέρνει το μαχαιράκι. Μην μας δυσκολεύεις τη ζωή. Περιμένουμε πώς και πώς. Τέλεια. Θα πάμε και βόλτα με το αυτοκίνητο μετά, το ξέρεις, έτσι. Ποιον έχουμε σήμερα? Τι να σου πω. Καταπληκτικό. Μας περιμένει η Δέσποινα. Ωραία. Πότε θα φας χορτάς? Θα φας. Δοκιμάσουμε. Ωραία. Σου άρεσε? Είσαι καταπληκτικός. Σήμερα το πρωί θα ξέρεις. Ήταν τη Μαρία Διπασιά. Απ' την καλύτερη. Την ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε πολύ όλους που συμμετέχετε στην κουζίνα μας και μας δίνετε την καλύτερη ύλη και τον καλύτερο μάγειρα φυσικά. Να ευχαριστούμε πάρα πολύ και τα καταστήματα Μπότσιος που βρίσκονται σε όλη την Ήπειρο αλλά και στη Λευκάδα για την πολύ ωραία κουζίνα τους Λούμπε και για τις μοναδικές συσκευές Φράγκε. Οι πιο σύγχρονες, οι καλύτερες, οι πιο μοναδικές. Θα πάτε, θα επισκεφτείτε και θα τις απολαύσετε και εσείς στο σπίτι σας. Φύγαμε για μια πολύ ωραία βόλτα. Και όπως πάντα, νόστιμο, ζεστό και με αυτή τη μαγεία που κάνει τις απλές συνταγές να θυμίζουν σπίτι. Αυτές τις συνταγές κάνει ο Αλέξανδρος και τον ευχαριστούμε πραγματικά πάρα πολύ. Η μαγειρική είναι ένας τρόπος να χτίζουμε σχέσεις και απόψε το καταφέραμε ξανά. Και θα το ξαναπετύχουμε. Και μιας που μιλήσαμε για σπίτι, ήρθε η ώρα να συζητήσουμε για τους χώρους όπου ζούμε, δουλεύουμε, δημιουργούμε και πώς αυτοί οι χώροι επηρεάζουν τη διάθεσή μας και την καθημερινότητά μας. Γιατί αυτό που τρώμε μας τρέφει, αλλά αυτό που βλέπουμε και το περιβάλλον που χτίζουμε γύρω μας
μας διαμορφώνει. Πάμε λοιπόν στο αυτοκίνητο, όπου μας περιμένει η Δέσποινα Καζατζίδη, αρχιτέκτονας και Γενική Γραμματέας του Διοικητικού Συμβουλίου Αρχιτεκτόνων Εσωτερικών Χώρων. Θα μιλήσουμε για χώρους, αισθητική, λειτουργικότητα και ίσως ανακαλύψουμε πως μια μικρή αλλαγή στο σπίτι μπορεί να αλλάξει ολόκληρη τη ζωή μας. Δέσποινα, ερχόμαστε σε σένα. Πάμε βόλτα. Καλώς ήρθες, Καλώς σας βρίσκα. Τι κάνεις, πώς είσαι? Πόσο χαίρομαι που σε βλέπω. Κι εγώ, πολύ καιρό. Τι κάνεις? Από πού μας ήρθες? Από την Πρέβεζα σήμερα. Τέλεια. Λοιπόν, να βάλουμε ζώνες. Να βάλουμε ζώνη. Βρέχει σήμερα, βρέχει αρκετά, φίλες και φίλοι. Αλλά εμείς δεν πτωούμαστε. Όχι, δεν πτωούμαστε. Συνάντησες ομίχλη στον δρόμο? Πάρα πολύ ομίχλη. Ναι. Δεν είμαι φοβητσιάρα γενικότερα, αλλά ήταν σαν να έχουν κατέβει τα σύννεφα σήμερα. Πραγματικά. Σημειωτών. Ναι. Δεν πειράζει, νομίζω ότι το τοπίο είναι χειμωνιάτικο, μπαίνουμε στο χειμώνα. Ναι. Και τα Γιάννενα είναι πιο όμορφα το χειμώνα. Ισχύει αυτό. Είμαστε μια χειμωνιάτικη πόλη, θα έλεγα. Πράγματι. Δεσποινάκι μου, πόσο χαίρομαι που ήρθες. Αχ, και εγώ χαίρομαι και η αλήθεια είναι ότι είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό σήμερα, Ναι. διότι έκανε και διάλειμμα Αθηνά. Τέλεια. Δηλαδή, ήταν να ξέρεις, κλείνουμε τηλέφωνα, Ναι. δεν μιλάει κανένας, δεν απαντάει, πάω βόλτα στα Γιάννενα. Και μάλιστα, φίλες και φίλοι, έχουμε αφήσει το τηλέφωνό της μέσα στο στούντιο και την πήρα να φύγουμε να πάμε μια ωραιότατη βόλτα. Λοιπόν, Δέσποινα, ο κόσμος δεν σε γνωρίζει. Μάλλον σε γνωρίζουν αρκετοί, αλλά όχι όλοι. Και θα θέλαμε πάρα πολύ να συστηθείς. Ποια είσαι? Α, να αυτοσυστηθώ, μου αρέσει. Ναι. Είμαι η Δέσποινα Καζατζίδη, Ναι. ασχολούμαι με την αρχιτεκτονική εσωτερικών χώρων και landscape design. Ναι. Παράλληλα είμαι και η γραμματέας του Διοικητικού Συμβουλίου στο Πανελλήνιο Σωματείο για τους Αρχιτέκτονες και Σχεδιαστές Εσωτερικών Χώρων, του επίσημου φορέα δηλαδή για τους αρχιτέκτονες και σχεδιαστές, να το λέμε, εσωτερικών χώρων, τη ΧΙΝΤΑ. Ναι. Και δημιουργώ χώρους που αφογκράζονται τον άνθρωπο. Ασχολούμαι κυρίως με κατοικίες και μικρές ξενοδοχειακές μονάδες. Έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Έχει πολύ ενδιαφέρον, Ναι. και πρέπει να είσαι παθιασμένος με αυτή τη δουλειά, Αθηνά. Πρέπει να έχεις πάθος. Πάθος για τον άνθρωπο, για τη λειτουργικότητα, για τη ζωή του. Είναι πραγματικά ένα Ναι. πολύ ωραίο επάγγελμα. Αν το αγαπάς βεβαίως. Βέβαια, εννοείται. Όταν κάνεις κάτι που αγαπάς, σίγουρα το κάνεις καλά. Αυτή είναι η αλήθεια. Ναι, και συνεχίζει να βρέχει δυνατά, αλλά δεν μας πτωεί. Ναι, Ναι, ναι. ναι. Μου αρέσει. Και επίσης μου αρέσει που είμαι συνοδηγός. Σου αρέσει? Πάρα πολύ. Τέλεια. Και εμένα μου αρέσει. Έχεις νιώσει ποτέ όμως ότι οι άνθρωποι δεν αντιλαμβάνονται τι ακριβώς σημαίνει αρχιτέκτονας? Το έχουν παρεξηγήσει ποτέ? Και αν ναι, σε έχει ενοχλήσει αυτό? Συμβαίνει, δεν θα σου πω ψέματα. Συμβαίνει. Και συμβαίνει τακτικά, όχι τόσο τα τελευταία χρόνια. Ειδικά μετά την καραντίνα οι άνθρωποι άρχισαν να ασχολούνται με το σπίτι τους πολύ. Ναι. Οπότε άρχισαν και να μαθαίνουν, να ψάχνουν πράγματα. Στο μυαλό των περισσότερων σημαίνει ωραία σχέδια, ωραία κτίρια, αλλά είναι κάτι πολύ βαθύτερο, γιατί είναι ένα επάγγελμα το οποίο εξελίσσεται. Πρέπει να είσαι ενημερωμένος, να εξελίσσεσαι, να κοιτάς το τι έρχεται, το τι φεύγει, το τι θα ξαναέρθει, και απαιτεί πολλή μελέτη, ψυχολογία, βιωσιμότητα, οικονομία. Είναι ένα επάγγελμα το οποίο αυτό είναι εξελισσόμενο. Πρέπει να εξελίσσεσαι συνέχεια. Και είναι πάρα πολύ όμορφο αυτό, γιατί ενώ μεγαλώνουμε, πολλές φορές αναγκάζουμε τον εαυτό μας να γυρίσει πίσω για να μπει στη διαδικασία της μάθησης, ξανά και ξανά. Είναι, πιστεύεις, η αρχιτεκτονική τέχνη που υπηρετεί τον άνθρωπο, ή είναι επιστήμη που υπηρετεί την αισθητική? Τι πιστεύεις? Ωραία ερώτηση αυτή, Αθηνά. Πολύ ωραία ερώτηση. Και μήπως και η παρεξήγηση προκύπτει από αυτό το δίπολο, θα λέγαμε? Νομίζω ότι είναι και τα δύο. Ναι. Όταν το συναίσθημα και η αισθητική, μάλλον η αντίληψη και το συναίσθημα συναντά την ανάλυση και την τεχνική, αυτό σημαίνει αρχιτεκτονική. Αυτό γίνεται. Η παρεξήγηση αρχίζει εκεί που πιστεύουμε ότι αυτός σκοπός είναι το ωραίο, το κάλος, η αισθητική. Ενώ είναι να υπηρετούμε τον άνθρωπο, οι χώροι να υπηρετούν τον άνθρωπο και να την ταιριάζουν σε λειτουργικότητα. κάθε γούστο. Φυσικά, να υπηρετούν τον άνθρωπο που θα ζήσει εκεί. Είτε σε ξενοδοχείο είτε σε κατοικία. Αλλά δεν είναι αυτός σκοπός το κάλος. Άλλωστε, όπως λέω, το λέω πάρα πολύ συχνά και σε νέους συναδέλφους,
όταν κάτι είναι λειτουργικό, μπορούμε να το κάνουμε όμορφο. Βέβαια. Όταν κάτι είναι όμορφο, δεν είναι και απαραίτητα να είναι λειτουργικό. Δηλαδή, εκεί ξεκινάει νομίζω η παρεξήγηση. Θα πρέπει να βλέπουμε η καθημερινότητα να είναι πιο εύκολη, όχι πιο δύσκολη ίσως. Μα σαφέστατα. Αυτό εξυπηρετούμε και εμείς οι αρχιτέκτονες εσωτερικών χώρων. Να είναι σπίτια, κατοικίες που καθαρίζονται εύκολα, ας πούμε. Ναι. Που έχουν αποθηκευτικούς χώρους, που οι άνθρωποι που μένουν εκεί λειτουργούν στην καθημερινότητά τους πολύ πιο εύκολα από το να δημιουργήσουν ένα σπίτι μόνοι τους από την αρχή, να βάζουν πράγματα, να βγάζουν πράγματα, να μην τους ταιριάζουν στην πορεία. Ενώ ο σχεδιασμός το ξεκινάει από την αρχή, το παραδίδει έτοιμο βάσει των αναγκών της οικογένειας. Θεωρείς ότι έχουν γούστο σήμερα οι άνθρωποι? Θεωρώ ότι το Pinterest μας έχει κάνει πολύ μεγάλη ζημιά, διότι... Και δεν είναι μόνο το Pinterest, είναι η τεχνητή υπάρχουν νοημοσύνη. προσλαμβάνωσες τρομερές, φυσικά. Αλλά κοιτάει ο κόσμος και εμείς, παίρνουμε ιδέες, έτσι, να μην σου λέω ψέματα, αλλά βλέπουν κάτι πάρα πολύ όμορφο, το οποίο σου λέει θέλω αυτό. Στο δικό σου το σπίτι, στα δικά σου τετραγωνικά, με το δικό σου φωτισμό ή προσανατολισμό μπορεί να δείχνει, όχι μπορεί, τις περισσότερες φορές δείχνει κάτι τελείως διαφορετικό. Εκεί υπάρχει, αλλά ο κόσμος γενικότερα έχει αποκτήσει αισθητική με όλη αυτή την πληροφορία. Γενικό και ειδικότερα οι νέοι άνθρωποι. Μου αρέσει πάρα πολύ αυτό. Πιστεύεις ότι ο όρος kids υπάρχει ακόμη έτσι ανάμεσά μας ή όχι? Καλά, σαφέστατα. Λείπει το kids από τη ζωή μας. Εγώ νομίζω ότι όλα πρέπει να όλα χρειάζονται. Ακόμα και το kids έχει τη δική του σκοπιμότητα. Έχει το δικό του λόγο ύπαρξη στο kids και το απολαμβάνουμε και μερικές φορές. Η αλήθεια είναι μια έτσι ένοχη απόλαυση. Πες μας τώρα, ποιο ήταν το πρώτο κτίριο το οποίο σε ενέπνευσε? Αυτό που ήρθες σε επαφή και είπες ωραίο. Ίσως από τα παιδικά σου χρόνια κιόλας, δεν ξέρω. Νομίζω ότι οι περισσότεροι στη δική μας εργασία εμπνευστήκαμε από κάποιο σπίτι, το οποίο μείναμε. Εγώ, παράδειγμα, πιστεύω ότι τώρα που το σκέφτομαι, δεν ήταν κάποιο wow κτίριο ή σε κάποια χώρα. Πρέπει να ήταν το πατρικό του πατέρα μου εδώ στην Ανατολή Ιωαννίνων. Ένα πολύ απλό σπίτι, Αθηνά. Δηλαδή με αυλή, με πλακόστρωτο. Όμως ήταν φωτεινό, ένα σπίτι που σ' αγκάλιαζε, δημιουργούσε συναίσθημα, ένιωθες ασφάλεια, comfort zone που λέμε. Νομίζω ότι τα σπίτια των παλαιότερων γενεών ήταν η έμπνευση, η αρχική. Και αργότερα βέβαια άρχισα να παρατηρώ πολύ περισσότερα, εκεί στη δεκαετία του 80-90, που υπήρχε και μεγάλη έτσι κατασκευαστική άνοδος, πώς δημιουργούνταν κτίρια. Και άρχιζα νοητά εγώ να τα σχεδιάζω, ξέρεις. Ναι. Αλλά η έμπνευση νομίζω ότι ξεκίνησε από εκεί. Ποιο είναι το μεγαλύτερο λάθος θεωρείς που γίνεται συχνά στο σχεδιασμό των κατοικιών? Είπαμε πριν ότι θα πρέπει να είναι σε πρακτικό επίπεδο εύκολο εντός εισαγωγικών ένα σπίτι. Ποιο άλλο είναι λάθος, τι θεωρείς? Τι θεωρώ λάθος? Θα τοποθετηθώ πάλι στο ίδιο. Νομίζω ότι η αποστασιοποίηση από τον άνθρωπο που θα μείνει στο σπίτι είναι το μεγαλύτερο λάθος. Γιατί βλέπουμε πολύ όμορφα σχέδια, υπέροχα χρώματα, φωτισμούς, φωτιστικά, καναπέδες, υφάσματα, υφές. Κι όμως στην καθημερινότητα, στη ρουτίνα δηλαδή μιας οικογένειας, είναι πολύ δύσκολο να προσαρμοστεί και να ζήσει ουσιαστικά το σπίτι του. Θεωρώ αυτό ότι η αποστασιοποίηση από τον άνθρωπο που θα κατοικήσει εκεί είναι το μεγαλύτερο λάθος, κατά μένα τουλάχιστον, που συμβαίνει. Θεωρείς ότι η αρχιτεκτονική επηρεάζει την ψυχολογία μας, είτε θετικά είτε αρνητικά? Είμαι κάθετη σε αυτό και μπορείς να μου το επιτρέψεις. Ναι. Η αρχιτεκτονική παίζει πολύ μεγαλύτερο ρόλο τελικά στη ζωή μας από όσο το αντιλαμβανόμαστε. Το φως, έτσι, η κλίμακα, ο τρόπος με τον οποίο περιφερόμαστε ή κυκλοφορούμε στο σπίτι, στους δρόμους, είτε μας κάνει χαρούμενους, είτε μας περιορίζει, είτε νιώθουμε ελευθερία, είτε αγχωνόμαστε. Άρα
ο τρόπος με τον οποίο βιώνουμε την αρχιτεκτονική, είτε στο δημόσιο χώρο είτε στο σπίτι μας, είναι άρρηκτα συνδεδεμένος με την αρχιτεκτονική, ακόμα και αν δεν το καταλαβαίνουμε. Μία γωνία σε ένα σπίτι, ένα έπιπλο που σε ενοχλεί, σε πειράζει, ακόμα και αυτό λες, κάνει ένα τσίμπημα, ένα κάτι που λέμε. Ναι. Μάλιστα, και αν δεν μας αρέσει, πολύ απλά μπορούμε να το αλλάξουμε. Και μάλιστα σήμερα υπάρχουν και πάρα πολύ φθηνές λύσεις. Φυσικά υπάρχουν πολύ φθηνές λύσεις. Πάντα υπήρχαν και φθηνές και ακριβές λύσεις. Σήμερα περισσότερο από ποτέ. Ναι. Δεν ξέρω τι μου ταιριάζει Αθηνά περισσότερο. Κάτι που είναι πιο μόνιμο, όπως τις παλιότερες γενιές, θυμάσαι, ήταν όλα από μασί, ξύλο, ειδικά τη δεκαετία του 90, πολύ βαριά έπιπλα. Βέβαια ο κόσμος τότε από ψυγείο που αγόραζε μέχρι καναπέ, τα έπαιρνε για ολόκληρη τη ζωή του. Ακριβώς έτσι. Μόνο αν χαλούσαν, τα πετούσαν. Και αυτό δεν συνέβαινε ποτέ. Θυμάμαι το πατρικό μου να είναι γεμάτο ξύλο, ακόμη και η τύχη. Κάτι που επανήλθε πάλι στη μόδα. Το ξύλο δεν φεύγει ποτέ, τα φυσικά υλικά ποτέ. Ποτέ. Για πες μας, είναι πιο δύσκολο να σχεδιάσεις μια κατοικία για έναν πελάτη σου ή για τον ίδιο σου τον εαυτό? Καμάν Αθηνά, εννοείται για τον εαυτό μου. Γιατί όμως? Ήμουν σίγουρη ότι θα το πεις, αλλά γιατί? Γιατί στον πελάτη υπάρχει ένα, πώς να σου το πω, ένα καθαρό πλαίσιο. Οπότε η συναισθηματική έτσι, εμπλοκή και ανάπτυξη έρχεται πολύ συγκεκριμένα. Όταν μιλάμε για τον εαυτό μας, που ξέρουμε κάθε πτυχή του εαυτού μας, κάθε σκέψη μας κλπ. Ναι, είναι πολύ πιο δύσκολο όχι να αποφασίσουμε, αλλά να συγκεντρώσουμε τη σωστή πληροφορία. Ενώ στον πελάτη είναι τελείως διαφορετικό, γιατί εστιάζουμε σε αυτά που μας δίνει και αυτά που νιώθουμε λίγο. Σε ποιο σημείο πιστεύεις ότι η ελληνική αρχιτεκτονική χάνει και σε ποιο κερδίζει? Και πάμε και να αναλύσουμε σιγά σιγά περιοχές αν θέλεις. Ναι. Η ελληνική αρχιτεκτονική νομίζω ότι κερδίζει στην ταυτότητα, στο φως, στην κλίμακα και χάνει νομίζω στη λειτουργικότητα και στην πολεοδομία. Αθηνά, ας πούμε τα Γιάννενα, έτσι. Ναι. Μια πάρα πολύ όμορφη πόλη. Μια πόλη που έχει δικό της χαρακτήρα. Αν δεις φωτογραφίες δηλαδή μέσα στο ίντερνετ των Ιωαννίνων, ακόμα και η ατμόσφαιρα, ξέρεις ότι είναι στα Γιάννενα. Είναι χαρακτηριστική. Η Θεσσαλονίκη. Ναι. Αυτή υπάρχει μια ατμόσφαιρα, ένα πράγμα που καταλαβαίνεις. Τα δέντρα όπως περνάμε από εδώ έχουν δικούς τους χρωματισμούς. Γοητευτικά κτίρια, αλλά δημόσιοι χώροι και κτίρια που χρειάζονται φροντίδα Αθηνά. Ναι. Και η Αθήνα. Η Αθήνα είναι μια πόλη που έχει μεγάλη ιστορία. Πολλά χρώματα, είναι ζωντανή πόλη. Όμως αν δούμε την επέκτασή της πια, τη σύγχρονη επέκταση, θα λέγω ότι είναι ακατανόητη. Γιατί? Δηλαδή, δεν ξέρω πώς να σου το εξηγήσω. Θα μπορούσαμε να μάθουμε και να δούμε ευρωπαϊκές πόλεις και εμεί, γιατί πρόσφατα ήμουν στα Τύρανα και πολύ πρόσφατα, σαν να λέμε την προηγούμενη εβδομάδα, θα μπορούσαμε να πάρουμε μαθήματα πώς συνδυάζεται το μέλλον με το παρελθόν. Έχει εξελιχθεί απίστευτα αυτή η πόλη, αυτό ακούω, δεν την έχω επισκεφτεί. Δεν έχεις ιδέα. Δηλαδή πραγματικά κάποιος πρέπει να επισκεφτεί τα Τύρανα. Πάντα πήγαινα και με κρατούσαν η Βαρκελόνη, η Ρώμη, η αρχιτεκτονική δηλαδή. Και αν σας το λέω και το τονίζω, αν θέλετε ή μάλλον αν δεν θέλετε κατά λάθος να μεγαλώσετε ένα παιδί που θα γίνει αρχιτέκτονας εσωτερικού χώρου ή σχεδιαστής, μην το πηγαίνετε ταξίδια σε Βαρκελόνη, σε Ρώμη, σε τέτοιες περιοχές, θα το μαγέψει η αρχιτεκτονική, οπότε είναι χαμένη υπόθεση. Μάλιστα. Επομένως, σου αρέσει πάρα πολύ η αρχιτεκτονική των Τυράννων, κάποια άλλη πόλη έτσι που σου δημιουργεί έτσι πολύ ωραία συναισθήματα? Πολύ ωραία συναισθήματα, μου αρέσουν πάρα πολλά. Ναι. Και κάθε πόλη του κόσμου, του πλανήτη, έχει κάτι τελείως διαφορετικό να δώσει. Δηλαδή ας πάμε Ιαπωνία, ας πάμε Μαρόκο, ας πάμε ακόμα και Ηνωμένες Πολιτείες. Αλλού είναι τα φώτα, τα χρώματα, είναι ο προσανατολισμός. Δεν ξέρω αν το έχετε παρατηρήσει, ακόμα και στις φωτογραφίες. Στην Αμερική έχει
άλλο υφος πάνω από τον Ισημερινό, κάτω από τον Ισημερινό. Αναγνωρίζουμε, ακόμα και στο κινητό, αν δεις που υπάρχουν τα φίλτρα, λέει Τζαϊπούρ, λέει Νέα Υόρκη κλπ. Ναι. Όντως το χρώμα, η φωτεινότητα, η κλίμακα δίνει άλλη προοπτική. Είναι υπέροχο που μπορεί να αποτυπωθεί σε ένα φίλτρο αυτό. Δεν είναι? Ναι, πραγματικά είναι υπέροχο. Είναι μαγικό. Η Γαλλία, η Ιταλία, κάποια άλλη έτσι χώρα που σε εξητάρει θα λέγαμε. Εγώ αγαπώ πάρα πολύ τη χώρα μας. Δεν θα με έλεγα σοβινίστρια, Ελληνίδα σε καμία των περιπτώσεων, Ναι. αλλά ως άνθρωπος που έχω ταξιδέψει αρκετά, έχω γυρίσει αρκετά, νομίζω ότι με κρατάει πολύ η Ελλάδα. Στο θέμα το πολεοδομικό και το λειτουργικό υπολοιπόμαστε, αλλά νομίζω ότι μπορούμε να τα καταφέρουμε. Φυσικά οι ευρωπαϊκές πόλεις, αυτό που μας διδάσκουν, ή θα πρέπει εμείς να αντιληφθούμε τον τρόπο με τον οποίο δημιούργησαν και συνέδεσαν το παρελθόν με το μέλλον. Αν το καταφέρουμε αυτό στην Ελλάδα, μάλλον όταν το καταφέρουμε, για να είμαι πιο σαφής, ναι. Πιο σαφής και πιο αισιόδοξη, Ναι. νομίζω ότι τα πράγματα θα πάνε πολύ καλύτερα. Χρειαζόμαστε κι εμείς ένα ούψ. Για τα νησιά μας, τι έχεις να πεις? Παράδειγμα για την Κέρκυρα, το νησί των Φεάκων. Κέρκυρα είναι χαρακτηριστικό νησί του Τα φιλιά μας στην Κέρκυρα. Τα χαιρετίσματα στην Κέρκυρα, αγαπημένοι, όλα τα νησιά Βέβαια. έχουν δικό τους χαρακτήρα. Ακόμα και αν το δεις. Ιόνιο, Αιγαίο, τα χρώματα, η αρχιτεκτονική, τα μπαλκόνια, τα σόκορα, λεπτομέρειες οι οποίες μπορεί σε κάποια θέματα να είναι κοινά. Αλλά πες μου τώρα, δεν αντιλαμβάνεσαι μία φωτογραφία ή μία εικόνα από ένα νησί του Ιωνίου, τις διαφορές από ένα νησί του Αιγαίου, ακόμα και κάποιος που δεν γνωρίζει την αρχιτεκτονική. Αν δει ένα αιγαιοπελαγίτικο σπίτι, θα καταλάβει ότι εδώ μιλάμε για Αιγαίο. Ακριβώς έτσι. Είναι χαρακτηριστική, όπως και τα χρώματα, έτσι, βεβαίως. Βεβαίως. Αλλά η Κέρκυρα ειδικά είναι εκπληκτική και όλες τις εποχές. Η αλήθεια είναι ότι έχω μεγαλώσει στην Κέρκυρα, οπότε έχω ένα ιδιαίτερο δέσιμο με το συγκεκριμένο νησί. Πάμε όμως να δούμε πώς φαντάζεστε τις πόλεις του μέλλοντος. Κάποια στιγμή δεν θα εξελιχθεί όλο αυτό, τι πιστεύεις? Τις πόλεις του μέλλοντος. Πολύ με εξητάρουν τέτοιες ερωτήσεις. Τις φαντάζομαι βιώσιμες, φωτεινές, ευέλικτες, με πάρα πολύ πράσινο, με χώρους που οι άνθρωποι αλληλεπιδρούν μεταξύ τους, με τεχνολογία που υπηρετεί τον άνθρωπο και όχι το αντίθετο. Έτσι φαντάζομαι τις πόλεις του μέλλοντος, να επιστρέψουμε στη γη, στα υλικά που έχει ο πλανήτης, εν πάση περιπτώσει, πέτρα, ξύλο, πράσινο στα χρώματα. Ό,τι πιο όμορφο. Και να τα συνδυάσουμε με την τεχνολογία. Δηλαδή, νομίζω και τη βιωσιμότητα. Ναι. Έτσι. Ναι. Πιστεύεις όμως ότι κάποια στιγμή αυτή η τεχνολογία μπορεί να επισκιάσει τη δημιουργικότητα? Γιατί το δικό σου επάγγελμα, πώς να το κάνουμε, είναι δημιουργικό. Πηγάζει από την ψυχή. Ξέρεις και βγαίνει κάτι? προς τα έξω. Μπορεί. Μπορεί αν την αφήσουμε να μας καθοδηγεί Αθηνά. Είμαστε στην εποχή του AI, έτσι. Ναι, ναι. Αν αφήσουμε λοιπόν την τεχνολογία να μας καθοδηγήσει, ναι, πράγματι μπορεί να συμβεί κάτι τέτοιο. Όσο όμως τη χρησιμοποιούμε και όταν τη χρησιμοποιούμε σαν εργαλείο, μπορεί να απελευθερώσει την δημιουργικότητα και να μας οδηγήσει έτσι και σε νέες φόρμες, σε νέα υλικά, σε νέες εμπειρίες γενικότερα, αν γίνει εργαλείο. Αν μας καθοδηγεί μόνο, ναι, υπάρχει περίπτωση να χαθούμε σε όλο αυτό. Αυτό που λες, με μέτρο και να μην το δαιμονοποιήσουμε, δεν υπάρχει λόγος. Όχι προς Θεού, ότι έρχεται καλοδεχούμενο, αρκεί να είναι εργαλείο στα χέρια μας. Είμαι σίγουρη ότι η τεχνολογία ως εργαλείο μπορεί να απελευθερώσει, να ενδυναμώσει, να ενθαρρύνει την δημιουργικότητα. Αρκεί αυτό, να είναι εργαλείο και όχι καθοδηγητής. Ναι. Δηλαδή, το καταλαβαίνουμε βεβαίως, νομίζω. Βεβαίως. Αν μπορούσες να αλλάξεις ένα συγκεκριμένο κτίριο,
οπουδήποτε, δεν ξέρω, δεν θα σε περιορίσω, μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα. Σε δευτερόλεπτα. Ποιο θα ήταν αυτό, έτσι, με ένα χτύπημα του χεριού των δαχτύλων? Ξέρεις κάτι, νομίζω ότι είναι πολλά, δεν θα μας παίρνει ώρα. Ναι, αλλά πες μας ένα. αυτό με σιγουριά που μπορώ να σου πω είναι ότι θα ήταν ένα δημόσιο κτίριο. Ένα δημόσιο κτίριο με εγκατάλειψη, ναι, που πνίγει έτσι τη γειτονιά του και θα προσπαθούσα να το μεταμορφώσω σε ένα χώρο αλληλεπίδρασης ανθρώπων, φωτεινό, λειτουργικό και προσβάσιμο σε όλους. Πόσο σημαντική κουβέντα είπες τώρα. Ποια κτίρια έχουν προσβασιμότητα σε άτομα με αναπηρία? Πραγματικά, λίγα είναι αυτά. Ναι, αυτό. Λίγα είναι αυτά. Δυστυχώς. Να είναι λειτουργικά. Νομίζω ότι τα δημόσια κτίρια ειδικά πρέπει να απευθύνονται σε όλους τους πολίτες. Να έχουν πρόσβαση όλοι οι πολίτες και να νιώθουν και όμορφα, έτσι. Τα δημόσια κτίρια είναι δικά μας, δηλαδή. Είμαστε και εμείς. Μα εμείς τα πληρώνουμε. Δεν είναι μόνο αυτό, είναι ότι μας αντιπροσωπεύουν και πρέπει να αντιπροσωπεύουν. Και αντιπροσωπεύουν και τον πολιτισμό μας χωρίς να το γνωρίζουμε. Τα δημόσια κτίρια. Όταν μπαίνεις σε μια ευρωπαϊκή πόλη, σε ένα δημόσιο κτίριο, ακόμα και σε εφορία, είναι πολύ συγκεκριμένα τα χρώματα, ο τρόπος με τον οποίο το φως μπαίνει και λειτουργεί μέσα στους χώρους γραφείων, τις ώρες δηλαδή, ο προσανατολισμός, τις ώρες που υπάρχει φυσικό φως ή όχι, ώστε η εργασία να μην γίνεται αγκαρία ή κούραση. Είδες πως λέμε ότι η ψυχολογία συνδέεται. Νομίζω ότι αυτό τα δημόσια κτίρια πρέπει λιγάκι να φροντίσουμε, να τα φροντίσουμε, θέλουν και αυτά φροντίδα. Ποιο όνειρο επαγγελματικό δεν έχεις εκπληρώσει ακόμη και θα ήθελες πάρα πολύ να το υλοποιήσεις? Έχω ένα όνειρο. Θα το μοιραστείς? Και έχω και ένα όνειρο θερινής νυχτός, να σου το πω. Πολύ ωραία, βεβαίως, εδώ είμαστε. Θα ήθελα κάποια στιγμή, και ευελπιστώ να το καταφέρω, να σχεδιάσω από την αρχή ένα ολόκληρο χωριό. Με ταυτότητα, με δημόσιους χώρους, με πλατείες που να συνδυάζει την τέχνη, την αισθητική, τη λειτουργικότητα με την καθημερινή ζωή. Αυτό είναι ένα όνειρο που θέλω κάποια στιγμή να το πραγματοποιήσω και επειδή είμαι και πεισματάρα πολύ, νομίζω ότι θα το κάνω αρκετά σύντομα. Στο ευχόμαστε. Ευχαριστώ. Και το άλλο, το όνειρο που είναι θερινής νυχτός, μου το λέει η μητέρα μου αυτό, καλά τελεξιδέσμενη. Όνειρο θερινής νυχτός. Θα ήθελα να σχεδιάσω έναν διαστημικό σταθμό. Στον Άρη, ας πούμε. Ναι. Κάποια στιγμή είχε πάρει το μάτι μου έτσι ένα άρθρο που μοιραζόμαστε, ξέρεις, οι συνάδελφοι μεταξύ μας. Ζητούσαν σχεδιαστές για να σχεδιάσουν ένα διαστημικό σταθμό και πώς θα το βιώνουν 25 άνθρωποι στον Άρη. Πρέπει να έχω καμιά δεκαετία που το άκουσα αυτό, Αθηνά. Έχει κολλήσει το κεφάλι. Μπορεί να είναι όνειρο θερινής νυχτός, αλλά παραμένει ένα όνειρο, είναι τζάμπα. Ακούγεται λίγο extreme, αλλά πραγματικά σου ευχόμαστε και τα δύο να πραγματοποιηθούν. Έτσι είναι. Έτσι είναι. Στοχεύουμε, λέει, στα πολύ ψηλά. Στα πολύ ψηλά, ναι. Φτάσε όπου δεν μπορείς. Έτσι είναι. Λοιπόν, θα μας δώσεις έτσι κλείνοντας και μία συμβουλή? Τι επικρατεί φέτος? Είπαμε, επιστροφή πάλι στην παράδοση, στο ξύλο, στην πέτρα, σε τόσα υπέροχα υλικά που έχει αυτός ο τόπος. Πες μας όμως λίγο χρώματα, υφές. Χρώματα και υφές. Δώσε μας κάτι, ένα tip. Το 26 έρχεται bold. Έρχεται έντονο. Επικρατούν, ή μάλλον θα επικρατήσουν, ξεκινήσανε χρώματα τα οποία συνήθως τα βλέπουμε στο γαλλικό κινηματογράφο. Ο γαλλικός κινηματογράφος, να σας πω, είναι αυτός που φέρνει και τις τάσεις γενικότερα. Θα δείτε ωραίες υφές μετάλλων, θα δείτε μπρούτζους, θα δείτε πιο φυσικά υλικά, πιο ανοιχτό χρώμα ξύλα. Υφές που μοιάζουν όχι με μάρμαρο, πια φεύγουμε από αυτή τη λογική, αλλά είναι bold. Εκείνα και τα έντονα γαλαζοπράσινα, πετρόλ, που συνδυάζονται με τα χρώματα του κάστανου ίσως, σε αυτή τη λογική, και μετά σε ησυχία, σε σπίτια που όχι τόσο τζαπαντί, όχι minimal, αλλά κάτι που να ηρεμεί το πνεύμα. Χρώματα και υφές
οι οποίες μας ηρεμούν, ειδικά μετά την καραντίνα, γιατί ακόμα δεν έχουμε φύγει έτσι συναισθηματικά από αυτό το κομμάτι, αρκετοί. Ακόμα την κουβαλάμε μέσα ακόμα την μας, κουβαλάμε γιατί, ναι, φυσικά την κουβαλάμε. Νομίζω ότι η ώρα τώρα έρχεται για να μπούμε σε πιο απλές μορφές, σε πιο απλές φόρμες, σε υλικά όχι ξεχασμένα, αλλά σε υλικά που ξεκουράζουν την ψυχή και το μάτι. Και επενδύστε εκεί, ό,τι ξεκουράζει την ψυχή και το μάτι σας. Επομένως αυτό είναι και το μότο σου. Ναι, να δημιουργούμε χώρους που αφουγκράζονται τον άνθρωπο, που λειτουργούν οι άνθρωποι, περνάνε όμορφα, δημιουργούν οικογενειακές στιγμές, καθαρίζονται εύκολα, βασικό. Πολύ βασικό. Και ενισχύουν την αλληλεπίδραση μεταξύ των ανθρώπων και της οικογένειας. Να επιστρέψουν οι φίλοι και να μαγειρέψουμε, να φάμε, να περάσουμε όμορφα σε αυλές, όμορφα φωτισμένες, σε χώρους που μοσχοβολάνε αγάπη. Δεν ξέρω πώς αλλιώς να το πω. Είναι πολύ παραστατικό έτσι όπως το περιγράφεις, να αγκαλιαστούμε ξανά, να έρθουμε πιο κοντά. Ναι. Υπέροχες συμβουλές, έτσι κλείνοντας. Θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ. Και εγώ σε ευχαριστώ, Αθήνα, για την Σου άρεσε η βόλτα? Μου άρεσε πάρα πολύ και προσπαθούσα πολλές φορές να συγκεντρωθώ στις ερωτήσεις, γιατί παρατηρούσα τον καιρό. Τι ωραία χρώματα. Κοίτα, το βλέπεις αυτό εδώ το χρώμα? Ναι. Αυτό θα επικρατήσει. Είναι κάτι σε κάστανο, κάτι σε σαπιο μήλο, κάτι σαν... Είναι bold. Έρχεται αυτή η εποχή. Τολμήστε λοιπόν. Τολμήστε. Το 2026. Σε ευχαριστώ από καρδιάς. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Να είσαι δημιουργική, γερή, δυνατή, λαμπερή και όλα τα καλά και τα όνειρά σου τα δύο να πραγματοποιηθούν σύντομα. Αθηνά, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήσουν ευγενέστατη και πολύ υπομονετική μαζί μου, μπορώ να πω. Δεν χρειάστηκε, είσαι υπέροχη. Λοιπόν, σε ευχαριστώ φίλες και φίλοι. Σε ευχαριστώ, να είστε καλά. Εμείς θα επιστρέψουμε πίσω και θα σας καληνυχτήσουμε. Φύγαμε. Και κάπως έτσι, άλλη μια όμορφη βραδιά έφτασε στο τέλος της. Μιλήσαμε για λέξεις που γεννιούνται από την ψυχή, για πόλεις που χτίζονται από αποφάσεις, για συνταγές που μας ενώνουν γύρω από ένα τραπέζι και για χώρους που γίνονται σπίτι. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στους σημερινούς καλεσμένους μας, τον Αλέξανδρο Θεμελή, τον Δήμαρχο Ιωαννίνων κ. Θωμά Μπέγκα, τον Αλέξανδρο Ζιγούρη, τον δικό μας Αλέξανδρο και την αρχιτέκτονα Δέσποινα Καζατζίδη. Και ένα ακόμη μεγαλύτερο ευχαριστώ σε εσάς, που κάθε Σαββατοκύριακο στις 9 επιλέγετε να είστε εδώ, στην παρέα μας. Μέχρι την επόμενη φορά να προσέχετε τους ανθρώπους σας, να προσέχετε τον εαυτό σας και να μην σταματάτε να δημιουργείτε. Καληνύχτα και καλό Σαββατοκύριακο. Ορεινή Πίνδος. Εκεί που μεγαλώνουν ελεύθερα τα πιο θρεπτικά και γευστικά ορεινά κοτόπουλα. Όταν βλέπεις την Πίνδο από ψηλά, καταλαβαίνεις ότι πρέπει να προστατεύσεις το περιβάλλον. Γι' αυτό η Πίνδος δημιούργησε τη νέα συσκευασία Eco Safety Pack που προστατεύει το περιβάλλον αλλά και εσάς και την οικογένειά σας. Πίνδος. Τα νόστιμα ορεινά κοτόπουλα. Καλώς ήρθατε στη Φιλιάνα. Πάμε να δούμε τριθέσιους καναπέδες. Τα καταστήματα Μπότσιος μπορούν να εξυπηρετήσουν πολύ κόσμο, αλλά δεν μπορούν χωρίς την Έλενα, τη Μελίνα, τη Δέσποινα και τις ομάδες τους. Μπορούν να σηκώσουν πολλούς τόνους εμπορεύματα, αλλά δεν μπορούν χωρίς τον Δημήτρη, τον Βλάση και την υπόλοιπη ομάδα. Γι' αυτό, στα καταστήματά μας, με τους μεγαλύτερους εκθεσιακούς χώρους στη βορειοδυτική Ελλάδα, μπορείς να δεις ό,τι ψάχνεις μπροστά σου, όχι από φωτογραφίες.
Μπότσιος ΑΕ. Όχι τυχαία, η πρώτη επιλογή μηχανικών, κατασκευαστών και επαγγελματιών σε Ιωάννινα, Πρέβεζα, Άρτα, Ιγουμενίτσα και Λευκάδα. Μπότσιος. Σπίτι για να ζεις. Για πες μου, εσύ θες να ρίξεις το κόστος θέρμανσής σου έως και 75%? Γιατί το θέμα δεν είναι αν γίνεται. Το θέμα είναι να θες. Ξέρεις πόσο πλήρωνα παλιά για θέρμανση? Μέχρι που έβαλα αντλία θερμότητας από την Αλέσκο. Τώρα το σπίτι έχει πάντα τη σωστή θερμοκρασία. Πάντα ζεστό νερό. Έχω τον απόλυτο έλεγχο για όλο το σπίτι, από όπου και αν βρίσκομαι. Και πληρώνω πολύ λιγότερα. Και το καλύτερο, η Αλέσκο τα αναλαμβάνει όλα. Μελέτη, εγκατάσταση, 5 χρόνια εγγύηση και 3 χρόνια δωρεάν συντήρηση. Ακόμα το σκέφτεσαι. Η Αλέσκο έφτιαξε ειδικό εργαλείο υπολογισμού στο alesco.gr. Βάλε τα στοιχεία σου, δες πόσα μπορείς να εξοικονομήσεις και μετά κλείσε ραντεβού. Οπότε θες. Γιατί αν θες, γίνεται με την Αλέσκο. Α, και κάτι τελευταίο. Για το πρόγραμμα Εξοικονομώ 2025, πάρε τηλέφωνο στην Αλέσκο. Θα σου δώσουν λύσεις και απαντήσεις. Όλο το καλοκαίρι μπροστά μου. Από ό,τι φαίνεται θα τη βλέπεις και το φθινόπωρο και το χειμώνα. Μη πω και όλη την άνοιξη. Έρχομαι. Παρέα με την Αθηνά. Με την Αθηνά Γεωργοπούλου. Κάθε Σάββατο και Κυριακή στις 9 το βράδυ.